και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα στο στούντιο της τηλεόρασης της Ζούγκλας βρίσκεται ο Βασίλης Λεβέντης, είναι ο πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών. Ένα κόμμα που φαίνεται, σύμφωνα με τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, οι οποίες έχουν δει το φως της δημοσιότητας, είναι το κόμμα έκπληξη για αυτές τις εκλογές, αφού φαίνεται πως μπαίνει στη Βουλή. Θα σας υπενθυμίσω ότι στις βουλευτικές εκλογές του 2015, το κόμμα τον Ιανουάριο, το κόμμα του Βασίλη Λεβέντη έλαβε 5,11% στην πρώτη περιφέρεια Θεσσαλονίκης, δηλαδή μία μονάδα πάνω από το ΠΑΣΟΚ και περίπου 4 μονάδες πάνω από το κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών του Γιώργου Παπανδρέου, ενώ στην επικράτεια το 1,79% με 110.826 πολίτες να ψηφίζουν την Ένωση Κεντρών, όταν μόλις στις προηγούμενες εκλογές του Ιουνίου του 2012 είχε περιοριστεί στο 0,28%. Τώρα οι δημοσκοπήσεις δίνουν στο κόμμα του Βασίλη Λεβέντη ποσοστό ικανό για να μπει στη Βουλή. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην τηλεόραση της Ζούγκλας. Έκανα αυτόν τον πρόλογο για να γνωρίζουν και οι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν πώς είναι η κατάσταση με τα ποσοστά σας και με την προσπάθεια που δίνετε. Από την άλλη πλευρά, θέλω να σας πω, κύριε Πρόεδρε, ότι και εσάς, κυρίες και κύριοι, ότι σήμερα συμμετέχετε στη συζήτηση αυτή. Άλλωστε, ήδη το έχουμε ανακοινώσει από χθες μέσω του Zoogla.gr. Συμμετέχετε, στέλνετε τις ερωτήσεις σας προς τον πρόεδρο της Ένωσης Κεντρών, Βασίλη Λεβέντη, με πολύ απλούς τρόπους. Ο πρώτος είναι μέσω του email info@zoogla.gr, το βλέπετε ακριβώς από κάτω στην οθόνη σας. Και ο δεύτερος τρόπος της άμεσης ερώτησης είναι μέσω του ζωντανού chat της τηλεόρασης της Ζούγκλας. Όπως παρακολουθείτε την εικόνα σας, ακριβώς από κάτω πατήστε εδώ, λέει, να μπείτε στο chat room, ένα απλό nickname, και είμαι εδώ μπροστά και βλέπω τις ερωτήσεις σας. Ήδη πριν ξεκινήσουμε, κύριε Λεβέντη, είναι πάρα πολλές οι ερωτήσεις, τα ερωτήματα των τηλεθεατών. Θέλω να σας ρωτήσουν. Θα κοιτάξω σήμερα να μπορέσουμε να μοιράσουμε έτσι το χρόνο, ώστε να μπορέσετε να απαντήσετε κι εσείς σε ερωτήματα των πολιτών. Θέλω να αρχίσω καταρχάς, σε παλαιότερη συνέντευξή σας εδώ στο Zoogla.gr είχατε προβλέψει αυτές τις εκλογές. Και όντως έτσι είναι, διότι υπάρχει το ηχητικό ντοκουμέντο. Το ερώτημα είναι αν πιστεύετε πως ο τόπος χρειάζεται αυτή τη στιγμή αυτές τις εκλογές, αν έπρεπε να γίνουν τώρα. Και το δεύτερο σκέλος του ιδίου ερωτήματος είναι αν κατά την άποψή σας, για ποιο λόγο ο κύριος Τσίπρας παραιτήθηκε και προχώρησε σε αυτές τις εκλογές. Είχε χαθεί ήδη δηλωμένη. Ήταν 118 βουλευτές η στήριξη στην κυβέρνηση. Οπότε δεν μπορούσε να μένει. Έπρεπε ή να γίνει μια οικουμενική κυβέρνηση και να μπει και η Νέα Δημοκρατία, ή να παραιτηθεί. Και έκανε το δεύτερο. Όφιλε. Και όφιλε να το κάνει από πολύ νωρίτερα, από τους 12 Ιουλίου. Γιατί από τότε φάνηκε ότι η διαδηλωμένη χάνεται. Αλλά αυτός παρέμενε γιατί όλοι στηρίζαμε την προσπάθεια να γίνει μια συμφωνία και μετά τηρούμε τυπολατρικά τις προθεσμίες. Ναι, υπάρχει όμως και η άλλη άποψη. Κάποιοι λένε ότι έπρεπε να γίνουν αυτές οι εκλογές τώρα, διότι ακολουθεί μια φοροκαταιγίδα. Οπότε αναγκαστικά η επόμενη κυβέρνηση που θα βγει θα πρέπει να... Αυτό είναι τα καλά και συμφέροντα του κυρίου Τσίπρα. Εγώ λέω άλλο θέμα, θέμα νομιμότητος. Δηλαδή όταν σου φεύγει το 151, το χάνεις, δεν μπορείς να μένεις. Από την εποχή του Τρικούπη όλες οι κυβερνήσεις είχαν 151. Και ο Μητσοτάκης όταν έχασε το 151 και πήγε 150, παραιτήθηκε την ίδια μέρα. Ενώ ο Τσίπρας έκανε περίπου 40 μέρες παρανόμως στην εξουσία. Αλλά σας λέω, όλοι το αποδεχθήκαμε και κάναμε στραβά μάτια για να μην πάμε στη δραχμή. Ναι, να μου απαντήσετε και στο ερώτημα αν χρειάζονται τώρα εκλογές, αν τις έχει ανάγκη ο τόπος. Το θέμα του, όταν νομικά για να τηρηθεί η συνταγματική τάξη γίνονται εκλογές, και γιατί τότε που είχε βάλει το ΠΑΣΟΚ, που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν βγάλανε τον Παυλόπουλο πρόεδρο και έπεσε η κυβέρνηση και γίνανε εκλογές. Ούτε τότε χρειαζόταν εκλογές. Αλλά ο τύπος τις επέβαλε. Ο τύπος των θεσμών. Δηλαδή, τότε που λόγω Προέδρου δεν γίνανε εκλογές και μετά βγήκε ο Προκόπης Παυλόπουλος. Δεν χρειαζόταν. Εσείς θα μου πείτε. Όχι, υπήρχε μια κυβέρνηση που έλεγε ότι παλεύει και θέλει λίγο ακόμη
για να ολοκληρώσει το πρόγραμμά της. Μπορεί να το έλεγε ψευδός η κυβέρνηση αυτή. Αλλά ούτε τότε χρειαζόντουσαν εκλογές. Δεν χρειαζόταν. Αλλά επειδή έλειπε το 180 στην τρίτη ψηφοφορία, έγιναν. Δηλαδή, απ' τη μια είναι αν χρειάζονται ο τόπος εκλογές, απ' την άλλη όμως δεν μπορείς και να παραβιάζεις το Σύνταγμα. Η απάντηση σας ποια είναι, ναι ή όχι? Χρειάζεται τώρα ή όχι? Όταν επιβάλλονται θεσμικά, δεν εξετάζεις καν αν χρειάζονται. Άρα δηλαδή, επιβάλλονται αν αύριο, θεσμικά, οπότε φανταστώ η απάντησή σας είναι ναι. Θεσμικά, αφού επιβάλλονται. Βέβαια, όταν επιβάλλονται θεσμικά και αν δηλαδή φύγουν από μια κυβέρνηση οι βουλευτές και χάσει το 151, εκεί δεν εξετάζεις αν χρειάζεται, εκεί γίνονται εκλογές. Γιατί κατά την άποψή σας δεν μπόρεσαν να τα βρουν Τσίπρας, Μημαράκης, προκειμένου να... και με τους άλλους πολιτικούς αρχηγούς, σαφώς υπάρχουν οι αντιδράσεις και οι διαφωνίες, αλλά γιατί δεν μπόρεσαν να τα βρουν ώστε να μην πάνε σε εκλογές? Γιατί υπήρχαν μέσα στον Τσίπρα οι δραχμιστές, οι τρελοί αριστεροί. Αυτοί φύγανε. Πήγανε με τον κύριο Λαφαζάνη. Δεν, φύγαν τώρα. Ναι. Τότε δεν μπορούσαν. Αυτοί λέγανε στηρίζω. Αλλά δεν ψηφίζαν τα νομοσχέδια. Είχαν βρει άλλο τρόπο υπονόμευσης. Λέγανε στηρίζω την κυβέρνηση, δεν στηρίζω την πολιτική της. Και καθόντουσαν εκεί. Καθόντουσαν εκεί και εμπόδιζαν τον Τσίπρα να προχωρήσει σε γενναιότερες συμφωνίες. Αυτή ήταν το εμπόδιο. Και για ποιο λόγο από τη στιγμή που έφυγε η μερίδα αυτή του κύριου Λαφαζάνη δεν έγινε ποτέ αυτή η σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών? Δεν είχε νόημα γιατί ήταν το τέλος πια. Έφυγε όταν προκηρύξαν εκλογές. Τότε έφυγε για να επιβιώσει, να κάνει κόμμα, μήπως μπουν στη Βουλή μερικοί. Δεν φεύγαν αυτοί, ήταν σαν τσιμπούρια. Καθόντουσαν εκεί. Εννοείται τα στελέχη του κύριου Λαφαζάνη. Ναι, αυτή η ομάδα, ας πούμε, λέω, δεν ονομάζω εγώ. Αυτοί καθόντουσαν εκεί και υπονόμευαν την κυβέρνηση. Γιατί την οδηγούσαν προς την δραχμή, τη χώρα, και καθόντουσαν ενωμένοι. Ευρωπαϊστές και δραχμιστές μαζί, δηλαδή παγάκι και ζεστό νερό στην ίδια μασκάλη. Αν μπορούσατε να συμβουλέψετε τον κύριο Φύγανε αφού προκηρύξαν εκλογές, φύγαν αυτοί. Ναι, αν όμως δεν φεύγαν, ήταν τσιμπούρια. Ναι, αν ήσασταν στη θέση του κύριου Τσίπρα και είχατε αυτά τα στελέχη, τα οποία, όπως λέτε εσείς, είναι οι δραχμιστές. Εγώ θα τα διέγραφα. Γιατί δεν μπορεί. Επιτόπου. Ναι, γιατί δεν μπορεί, όχι γιατί είμαι αυταρχικός, αλλά δεν μπορεί υπό την ιδέα στέγη να υπάρχουν, σας λέω, κρύο παγάκι παγωμένο και καυτό νερό. Δεν ταιριάζουν αυτά τα πράγματα. Τα τελευταία χρόνια παρατηρούμε, κύριε Λεβέντη, μια τάση των ψηφοφόρων να στρέφονται προς τα μικρότερα κόμματα. Και θέλω να σας ρωτήσω πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτό? Στο ότι ο δικομματισμός έχασε το μεγαλείο του, έχασε τα ρουσφέτια με τα οποία συντηρεί το με τα ρουσφέτια ο δικομματισμός. Έκαναν ρουσφέτια, διόριζαν στο δημόσιο και κρατάγανε τα ποσοστά 45%, παίρνανε 92% τα δύο κόμματα. Παλιότερα. Ναι. Αυτό δεν συμβαίνει όμως. Γι' αυτό έχασε ο δικομματισμός και γι' αυτό άρχισαν να παίρνουν και πιο κάτω. Ναι, αλλά ρουσφέτια δεν υπάρχουν μόνο στα μεγάλα κόμματα. Θα πει κάποιος, γίνεται και στα μικρότερα. Δεν γίνεται στο ίδιο επίπεδο. Όταν είσαι όχι, αλλά γίνεται όμως. Όταν είσαι εκτός κυβέρνησης. Ο Καμένος πότε έκανε ρουσφέτια? Όταν μπήκε στην κυβέρνηση. Όταν ήταν ένα μικρούλι κόμμα, ποιος του έκανε κανένα ρουσφέτη? Ναι. Θεωρείτε την ψήφο προς την Ένωση Κεντρών? Βλέπω παράλληλα και ερωτήσεις τηλεθεατών εδώ μπροστά μου στο chat. Θεωρείτε την ψήφο προς την Ένωση Κεντρών μία συνειδητή ψήφο ή μία ψήφο αντίδραση, μία ψήφο τιμωρίας από απογοητευμένους πολίτες? Εγώ και χθες που κάναμε μία καλή συγκέντρωση μεγαλειώδη στο Δήμο Αθηναίων, στο Ακαδημίας 50, στο Πνευματικό Κέντρο, δεν είδα δυσαρεστημένους. Είδα αποφασισμένους ανθρώπους, συνειδητοποιημένους, που ερχόντουσαν στην Ένωση Κεντρών για να αλλάξουμε την Ελλάδα. Δεν είδα αντιδραστικούς. Αντιδραστικούς βλέπω σε Χρυσές Αυγές, σε Κουκουέ, κάτι που καταργιόνται, που αναθεματίζουν. Εμείς, παρότι σίγουρα είναι και φτωχοί άνθρωποι μαζί μας, είναι φτωχοί αλλά αξιοπρεπείς.
οι δικοί μας άνθρωποι. Άρα το μήνυμα το οποίο παίρνετε εσείς από ότι είναι συνειδητοποιημένοι, ότι άκουσαν τι έλεγα και γι' αυτό άκουσαν τι έλεγα και γι' αυτό έρχονται στην Ένωση Κεντρών. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ναι, η κυρία Ζαχαρέα, η Μάρα Ζαχαρέα, με πήρε μέσω της βοηθού της, μιας κυρίας Σταματιάδου και μιας κυρίας Παπα-Νικολάου, σήμερα το πρωί και χθες το βράδυ, για να με βγάλει σε εκπομπή στο Star. Ναι. Της είπα γιατί μου λέει να κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ, να έρθουν από το σπίτι μου που ξεκινάω, μετά που πηγαίνω. Πώς είναι η καθημερινότητά σας. Ναι. Της είπα εδώ δεν έχουμε κάνει εκπομπή που να λέει η Ένωση Κεντρών τα πιστεύω της. Κάντε πρώτα μια εκπομπή να εκθέτω τις απόψεις μου και μετά θα δούμε και το lifestyle τις εκπομπές. Και είπατε όχι. Δυσαρεστήθηκε. Θα το σκεφτούνε, μου είπε. Θα το σκεφτούνε. Έκανε αντιπροτάσεις, δηλαδή παίρνανε και ξαναπαίρνανε. Ναι. Και εκείνο που ρωτάω, αυτή τη στιγμή, σημασία έχει το που, σε ποιο κουρίο πάω, σε ποιο εστιατόριο τρώω. Αυτό έχει σημασία ή να καταλάβει ο κόσμος τι πρεσβεύει η Ένωση Κεντρών, μήπως εκεί κρύβεται κάτι σημαντικό για το μέλλον της χώρας. Δηλαδή μου δίνανε χρόνο για να πω την καθημερινότητά μου και δεν μου δίνανε χρόνο για τις απόψεις μου και αυτό το θεωρώ έγκλημα. Και γι' αυτό το λέω και στο σταθμό σας. Σαφώς, εμείς είναι έχουμε νοσηρή δημοσιογραφία, παρότι υπολείπτομαι την κυρία Ζαχαρέα και τη θεωρώ έτσι και εγγράμματη και αλάνθαστη παρουσιάστρια της τηλεόρασης. Έναν άνθρωπο που δεν με έχουν βγάλει ακόμη στο Star, μόνο ο Νίκος Χατζηνικολάου με έχει βγάλει 2-3 φορές στο βραδινό Star, ήθελε να με κακοποιήσει. Ο Νίκος Χατζηνικολάου. Με έχει καλέσει στο Star όταν κάνει τον Ενικό. Ναι. Με έχει καλέσει 2-3 φορές. Μόνο αυτή τη σχέση έχω με το Star. Ποτέ δεν με καλέσανε να μιλήσω σε ένα δελτίο ειδήσεων. Και είμαι σε ένα κόμμα που πιστεύω ότι θα πάρουμε πάνω από 10% και δεν με καλούν ούτε τώρα. Για ποιο λόγο, κύριε Πρόεδρε, πιστεύετε ότι δεν μπορώ να τους καταλάβω. Υπάρχει αυτή. Δεν μπορώ να τους καταλάβω. Χρειάστηκαν 26 χρόνια να σπάσω το τείχος που παρενέβαλαν μπροστά μου. Μάλιστα. Να συνεχίσω με τις ερωτήσεις και να έρθουμε πάλι στο κομμάτι αυτό. Θεωρώντας μάλλον ότι δεν είμαι του χεριού τους κάποιοι. Αλλά τι θέλουν, πολιτικούς του χεριού τους. Ο Θοδωράκης, ας πούμε, με το ποτάμι είναι του χεριού τους. Είναι όμως σοβαρός πολιτικός να εκπροσωπήσει την Ελλάδα. Εγώ δεν είμαι του χεριού, ας πούμε, των ισχυρών. Είμαι όμως ο άνδρας που δύναμε να εκπροσωπήσω την Ελλάδα, καταλάβατε. Θέλω να πάω λίγο στις δημοσκοπήσεις και μετά έρχομαι και στο πρόγραμμα το δικό σας, γιατί υπάρχουν ερωτήματα. Ήδη και από χθες που έχουν στείλει μέσω του email αναγνώστες του Zoogla.gr. Να σας ρωτήσω την εκτίμησή σας βασικά. Πώς πιστεύετε ότι θα διαμορφωθεί το πολιτικό σκηνικό μετά από αυτές τις εκλογές? Ποιες είναι οι εκτιμήσεις σας για τα κόμματα που συμμετέχουν, τα ποσοστά πάνω κάτω, και ποιοι πιστεύετε τελικά ότι θα συγκυβερνήσουν μετά? Διότι από ό,τι φαίνεται αυτοδυναμία σίγουρα πια δεν υπάρχει. Εγώ πιστεύω ότι πρώτο κόμμα θα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ με ένα ποσοστό γύρω στο 26-27. Α, τόσο δίνετε εσείς. Η Νέα Δημοκρατία γύρω στο 18 με 20, το μέγιστο. Θα υπάρχει μια σταθερή απόσταση, δηλαδή 7 πόντων, υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ. ΑΝΕΛ δεν θα υπάρχει στην επόμενη Βουλή, Δημάρ δεν θα υπάρχει. Τι άλλα κόμματα? Το ΠΑΣΟΚ. ΠΑΣΟΚ δεν θα υπάρχει. Δεν θα μπει το ΠΑΣΟΚ, λέτε? Όχι. Παρόλο που έκανε αυτή τη συνεργασία. Γιατί βλέπω οι οπαδοί τώρα έχουν μείνει πολύ σκληροί. Οι παλιοί. Η Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή θα υποστεί πίεση από τη δεξιά, από τη Νέα Δημοκρατία, για να χάσει δύναμη. Δηλαδή, για να φτάσει 20% ο Μεϊμαράκης, που τώρα είναι στο 16-17 είναι πολύ χαμηλά. Για να φτάσει στο 20 πρέπει να γδάρει τη Χρυσή Αυγή. Δεν έχει άλλη λύση, δεν έχει άλλο συγγενές κόμμα. Το κόμμα του κυρίου Λαφαζάνη, Λαϊκή Ενότητα. Το κόμμα του κυρίου Λαφαζάνη είναι ο γρίφος. Ο γρίφος κατά μí. Πιστεύω όμως στο τέλος θα καταρρεύσουν. Δηλαδή εκπροσωπούν το τίποτε.
εκπροσωπούν την ανοησία, τη δραχμή. Ναι, θα πάμε και στο θέμα της δραχμής. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή γενικώς στην Ευρώπη, και όσοι εκπροσωπούν τη δραχμή θεωρούνται τρελοί. Δεν μπορεί λοιπόν να υπάρξει σοβαρό ποσοστό Ελλήνων να ψηφίσει τέτοιο κόμμα. Ναι. Διαβάζω... Ναι, ολοκληρώστε. Αυτή είναι η άποψή μου, η ταπεινή. Για το κόμμα του κ. Λαφαζάνη. Δηλαδή, αν το κόμμα του Λαφαζάνη που λέει πως πάρει 5, εγώ θεωρώ πολύ ένα 5. Είναι 5% του ελληνικού, γιατί είδα ότι ο Κατσανέβας, ο Αλαβάνος είχαν πάρει 0. Δηλαδή, σε προηγούμενα στάδια που εκπροσωπήθη η ιδέα της δραχμής και του εθνικού νομίσματος, όπως λένε, είχαν πάρει 0. Κύριε Πρόεδρε, διαβάζω, και είναι κάτι το οποίο ισχύει φυσικά, ότι ρίξατε πόρτα σε πρώην στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ που σας πλησίασαν για μια θέση στο ψηφοδέλτιο του κόμματός σας. Το ερώτημα είναι, αυτοί προφανώς σας πλησίασαν για να εξασφαλίσουν μια θέση στη Βουλή, για να βολευτούν? Όχι, μερικοί είδαν με συμπάθεια την προσπάθεια και μερικοί, επειδή είχαν από τα κόμματά τους, με τα κόμματά τους είχαν έρθει σε ρήξη, ναι. Εγώ πιστεύω είχαν και θετικές σκέψεις. Δεν ήρθαν τυχοδιοκτικά. Η απάντησή μου ήταν ότι καθίστε, ψηφίστε Ένωση Κεντρών τώρα σαν απλοί πολίτες και μετά τις εκλογές μπορεί να σας βάλω. Αλλά στην 20η Σεπτέμβρη, σε εκλογές της 20η Σεπτέμβρη δεν μπορώ να έχω από άλλα κόμματα. Γιατί η Ένωση Κεντρών εκφράζει κάτι νέο. Αποδείχτε μου, τους είπα, αποδείχτε μου δια της τάσεώς σας ότι έχετε αληθινά έρθει στην ιδεολογία του κέντρου, παραμένοντας πιστοί... Και ότι δεν έχουν έρθει για να βολευτούν. Πιστοί, ταπεινοί, ναι, παραμένουν. Όντας πιστοί και ταπεινοί, κάντε αγώνα υπέρ της Ένωσης Κεντρών και σας υπόσχομαι ότι μετά τις εκλογές θα είναι ανοιχτές οι πόρτες πια και θα τολμήσω. Αλλά τώρα, επειδή η νεολαία ψηφίζει η Ένωση Κεντρών, η νεολαία ψηφίζει, δεν μπορώ να πάρω την ψήφο της νεολαίας και να τη δώσω σε τέος υπουργό του ΠΑΣΟΚ. Αυτά τα ονόματα που διαβάζω, ο Γιώργος Αδαμόπουλος, η Βάσο Αλεξανδρίδου από το ΠΑΣΟΚ, ο Κωνσταντίνος Τσιπλάκης και ο Φώτης Ιγνατίου από τη Νέα Δημοκρατία, όντως ισχύουν αυτά τα ονόματα, ότι ήρθαν και σας ζητήσαν και πολλά άλλα. Ακούστε, θα σας πω όμως την αλήθεια, θέλω να είμαι έντιμος. Ναι, βεβαίως. Με τηλεφώνησε ο κύριος Σκουρής. Ποιος Σκουρής? Ο Σκουρής της Real News. Σκουρής. Και πολεμούσε να εκμεύσει ονόματα. Δηλαδή? Ονόματα που με πλησίασαν. Τέτοιων βουλευτών. Ναι. Του λέω, δεν επιτρέπεται να τους εκθέσουμε, κύριε Σκουρή, σας παρακαλώ. Του λέω, δεν θέλω να τους εκθέσω. Του λέω. Μου λέει, δεν θα τα γράψω. Θέλω μόνο, μου λέει, να μου τα πεις για να ξέρω την εικόνα της καταστάσεως. Και του είπα αυτά τα 5, γιατί ήρθαν 25, δεν ήρθαν 5. Εγώ του είπα τα 5 ονόματα που θυμήθηκα εκείνη την ώρα. Και εκείνος πήγε και τα έγραψε. Αισθάνομαι ότι δεν με τίμησε. Εγώ είμαι έντιμος άνθρωπος. Δηλαδή, αν εσείς μου πείτε, εκμυστηρευτείτε μου κάτι και σας το εκμυστηρευτώ σε εσάς, τον κύριο Μαζάνη, δεν θα στενοχωρηθώ όταν το δω μεταγραμμένο στις εφημερίδες. Κάνω και αυτή την ένσταση. Παρόλο τον κύριο Σκουρή τον έχω σε πολύ μεγάλη εκτίμηση, γιατί τον βλέπω, είναι και αυτός άνθρωπος πολυγραφότατος, μεγάλων ικανοτήτων δημοσιογράφος. Όταν του είπα ότι δεν θέλω να λάβει δημοσιότητα, να μην εκθέσουμε πρόσωπα και πράγματα, αυτός δεν με ακολούθησε, παρά έψαχνε να με παρασύρει σε κάποια αποκάλυψη παρά την θέλησή μου. Τώρα, αυτή την περίοδο δέχεστε τηλέφωνα από άτομα, από γνωστούς, τα οποία σας είχαν ξεχάσει, παλιούς φίλους, βλέποντας τη δημοτικότητά σας να έχει αυξηθεί τόσο πολύ? Κοιτάξτε, αυτήν την περίοδο, κατά περιόδους η Ένωση Κεντρών, παίρνοντας 0,5-0,6, απογοητευόντουσαν, όχι ότι φεύγανε, με εγκατέλειπαν ή σταματάγανε να έρχονται. Ομολογώ λοιπόν, κοιτώντας τους παλιούς καταλόγους της Ένωσης Κεντρών από το 1990, ότι τώρα έρχονται όλοι οι παλαιοί. Αυτό είναι χαρά μου βέβαια, γιατί ψυχικά δεν νομίζω να με είχαν εγκαταλείψει. Απλά σου λέει, δεν μπαίνει το κόμμα στη Βουλή, δεν έχει τα στοιχεία, δεν έχει το χρήμα, δεν έχει τη δημοσιότητα, την κάλυψη του συστήματος.
Άρα να μην χάνουμε τον χρόνο μας. Τους καταλαβαίνω, αλλά χαίρομαι που τώρα ο Θεός μας ενώνει όλους. Δύσπιστους, εύπιστους, ελπίζω όλοι καλοπροαίρετοι. Θα συγχωρούσατε αυτή την περίοδο και εχθρούς που ήταν κάποια στιγμή στο κόμμα σας και σας εγκατέλειψαν? Συγχώρεσα που πήγανε σε άλλα κόμματα και επανήλθαν. Τους συγχώρεσα ήδη και τους έβαλα και υποψηφίους. Σας είπαν τουλάχιστον ένα ευχαριστώ? Με το βλέμμα τους, ναι. Όχι με την ψυχή τους όμως. Όχι, το βλέμμα είναι η ψυχή. Ακούστε, μπορεί το στόμα να πει ναι, να πει ένα ευχαριστώ. Η ψυχή όμως να μην το πει. Άμα το βλέμμα ακτινοβολεί καλοσύνη, νομίζω αυτό είναι το επικρατέστερο. Το βλέμμα είναι ο καθρέφτης της ψυχής, ξέρετε. Όταν τον κοιτάς τον άλλο στα μάτια και χαίρεσαι, σημαίνει ότι είναι αγνό το ευχαριστώ. Ο αποκλεισμός σας από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ο οποίος ίσχυε παλαιότερα, και θέλω να σας ρωτήσω, επειδή μου είπατε πριν ότι κοιτάνε περισσότερο τον Βασίλη Λεβέντη αυτή τη στιγμή ως ένα πρόσωπο που έχει υψηλή δημοτικότητα, τι κάνει στην καθημερινότητά, το lifestyle, ενδεχομένως και κάποια παλιότερα βίντεο που μιλούσατε σε κάποιες εκπομπές που κάνατε σε κανάλια, να προβάλλουν αυτό περισσότερο, γιατί πουλάει προφανώς, από ότι τις απόψεις του κόμματός σας. Συνεχίζεται αυτός ο αποκλεισμός, πιστεύετε, σε γενικές γραμμές από... Εγώ πιστεύω ότι αν μπορούσα να κάνω στο Μέγκα μία ώρα εκπομπή, μία ώρα στον Αντένα, αληθινά με τις απόψεις μου, με ένα σοβαρό δημοσιογράφο, θα έπαιρνε η Ένωση Κεντρών πάνω από 20%. Ναι. Γιατί πιστεύω ότι οι απόψεις μας πείθουν. Ενώ παρουσιάζοντας όλο lifestyle, υπάρχει μεν μία δημοσιότητα, αλλά όχι αντίστοιχη της αξίας μας πειθώ. Κύριε Λεβέντη, πώς εξηγείτε και πώς σχολιάζετε το γεγονός ότι σε αυτή τη Βουλή, που θα σχηματιστεί μετά τις εκλογές, θα υπάρχουν 3 κόμματα της αριστεράς, και αυτό είναι μια πραγματικότητα. Δεν δηλαδή, είναι, ποια θα υπάρχουν? Το βάζω της αριστεράς σε εισαγωγικά. Ναι, το Κουκουέ 1. Κουκουέ, Λαϊκή Ενότητα του κ. Λαφαζά. Μην είστε, γιατί το θεωρείτε σίγουρο? Σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις το λέω. Τι δίνουν οι δημοσκοπήσεις? Δίνουν ένα 5%. Ναι, αλλά είναι πτωτικά. Η Ένωση Κεντρών, ακούστε, δίνουν 4,5 αλλά ανωδικά. Και υπάρχει η Θεσσαλονίκη που η Ένωση Κεντρών θα έρθει πρώτο κόμμα και από το ΣΥΡΙΖΑ. Σας προειδοποιώ ότι στη Μακεδονία γενικώς πρώτο κόμμα θα είναι η Ένωση Κεντρών. Προσέξτε αυτό, κρατήστε την κασέτα. Θα περάσουμε και το ΣΥΡΙΖΑ. Στη Μακεδονία. Ναι. Δεν είναι λίγο, είναι ένα 25%. Το κρατάω του εκλογικού σώματος. Το κρατάω αυτό. Το 25%. Όταν έχεις το 25% του εκλογικού σώματος, σχεδόν 30%, σου δίνει έναν αέρα, κάποια μικρότερα ποσοστά από τα νησιά που είναι 5%-6%, να κάτσουν τελικά στο 12%. Συνολικά πόσο πιστεύετε ότι θα είναι το ποσοστό 12% και με άνεση τρίτο κόμμα. Με άνεση. Τρίτο κόμμα. Γι' αυτό και όλα τα κανάλια ήδη δίνουν μάχη να έρθουν πρώτα να με καλύψουν τη νύχτα των εκλογών. Το ακούσατε? Ναι, βεβαίως. Το ακούω πάρα πολύ καλά αυτό που λέτε. Και θέλουν μέχρι και χαρτιά θέλουν να μου κάνουν. Τι χαρτιά? Θα γελάσετε τώρα, δεν ξέρετε που έχει φτάσει στην Ελλάδα. Για πείτε μας, τι χαρτιά? Θέλουν να κάνουν συμφωνητικό ότι πρώτα θα μιλήσω, ας πούμε, στον Μέγκα. Υπάρχει τέτοιο πράγμα. Που δεν με έχουν βάλει τώρα αυτοί, κάνουν συμφωνητικό για μετά. Δηλαδή, τη νύχτα, όταν κλείσει η κάλπη, με θέλουν εκεί πρώτο. Μέχρι τότε δεν με βάζουν. Συγγνώμη. Αυτό που λέτε είναι σοβαρό, γιατί από τώρα δηλαδή σας έχουν πλησιάσει. Ναι, από τώρα παίρνουν και λένε ζητούμε από τον κύριο Λεβέντη στην ιδιαίτερα μου. Και σε βγαίνω κι εγώ, μιλάω. Ναι. Εγώ μιλάω σε όλους. Θέλουμε στις 8 η ώρα την ημέρα των εκλογών της 20 Σεπτέμβρης, πρώτοι εμείς να δεσμευτεί από τώρα ότι δεν θα μιλήσει αλλού, ούτε τηλεφωνικός. Οι πρώτες δηλώσεις θα είναι στην έδρα σας, Καρόλη 28, με συνεργείο όμως δικό μας. Γίνεται μάχη. Ποιος θα είναι? Στο Λαφαζάνι γίνεται αυτή η μάχη? Δεν το γνωρίζω. Σας λέω ότι δεν γίνεται. Καταλάβατε. Δηλαδή η Ένωση Κεντρών ήδη έχει διασφαλίσει τη θέση της όχι ως έκπληξη,
αλλά ως ένα τεράστιο φαινόμενο κόμματος και ανθρώπου του Λεβέντη του Βασίλη, που επί 26 χρόνια τον είχαν στα αζήτητα και τώρα ο λαός τον επαναφέρει στο προσκήνιο. Θα δείτε και δημοσιογράφους Γερμανούς, Άγγλους, Αμερικανούς να έρχονται για αυτό το φαινόμενο, γιατί δεν νομίζω... είχα διαβάσει μια υπόθεση στη Γαλλία ανθρώπου, ο οποίος εμάχε το 12-13 χρόνια και δικαιώθηκε μετά. Αλλά 26 χρόνια να τον έχουν στο μηδέν τόσο και να του δώσουν μετά αμέσως τόσο ισχύ. Δεν σας ανησυχεί? Θα είναι ένα διεθνές φαινόμενο και ερευνούν περιοδικά σαν το Bild. Τι Bild, την εφημερίδα? Ναι. Ακούστε τι ερευνούν. Μου κλείνουν συνεντεύξεις αυτή τη στιγμή και μου λένε δεν μας ενδιαφέρει τι πρεσβεύει ένας Κεντρών. Θέλω να μας εξηγήσεις γιατί εσένα, τον πιο σοβαρό άνθρωπο, που ό,τι πρόβλεψες ήταν αληθινό, που αυτά που λες τώρα, αυτά εφαρμόζονται στις συμφωνίες. Γιατί σε είχαν 26 χρόνια κάτω από την κουρελού. Αυτό ρωτάνε οι ξένοι δημοσιογράφοι. Οι ξένοι γιατί το θεωρούν ένα φαινόμενο παγκοσμίως πρωτότυπο. Το γεγονός ότι είναι φαινόμενο, κύριε Λεβέντη, δεν σας προβληματίζει? Τι εννοώ με αυτό? Εγώ γνωρίζω γιατί έγινε. Έχετε δει φαινόμενα? Εγώ δεν το θεωρώ φαινόμενο. 10-15% και δεν θα είναι ένα σχεδόν τέτοιο φαινόμενο. Ναι, δεν είναι διάτονα αστέρας. Ναι, ακούστε. Εγώ δεν το... Οι ξένοι το θεωρούν φαινόμενο, γιατί είναι κάτι πρωτόγνωρο. Γιατί για την Ελλάδα δεν πιστεύετε ότι δεν είναι φαινόμενο, όχι. Γιατί στην Ελλάδα ήξεραν από την πρώτη μέρα που βγήκα στην τηλεόραση ότι έλεγα την αλήθεια, ότι οι προτάσεις μου ήταν ιδέουσες για να κρατηθεί η Ελλάδα σε σοβαρότητα και σε σωστή λειτουργία. Απλά ο Κοσμάκης, επειδή θέλει να διορίσει τα παιδιά του, ψήφιζε Παπανδρέου και Καραμαλή, ξέρω εγώ, ή Μητσοτάκη, για να κάνει τη δουλίτσα του. Ενώ τώρα που κατάλαβαν ότι πια δεν γίνονται οι διορισμοί, τώρα έρχονται στο Λεβέντη. Καταλάβατε. Εμένα δεν είναι φαινόμενο. Εγώ καταλαβαίνω τον κάθε απλό πολίτη ότι ήθελε να διορίσει τα παιδιά του στο ΕΛΤΑ, στη ΔΕΗ, το καταλαβαίνω. Γιατί και στην ίδια μου την οικογένεια είναι άνεργα τα ανήψια μου. Έχω ανήψια άνεργα. Και ακόμη και αδέρφια μου μπορούσε να ενδώσουν. Άμα παρουσιαζόταν ένας κατσιφάρας να τα διορίσει ή ένας οποιοδήποτε να τα διορίσει, μπορεί να ενέδιδαν. Άνθρωποι είναι και αυτοί που θέλανε να διορίσουν τα παιδιά τους. Να μου απαντήσετε όμως και για αυτό που σας ρώτησα πριν, για τα κόμματα της αριστεράς. Αν υποθέσουμε ότι, εντάξει, σύμφωνα με την άποψή σας, δεν θα μπει η Λαϊκή Ενότητα. Δεν πρέπει να μπει κόμμα ανθρώπων που εκφράζουν ασυναρτησίες και ανοησίες. Συγγνώμη, μα και το ΚΚΕ λέει εκτός ευρώ. Το ΚΚΕ είναι απλά δογματικό. Το ΚΚΕ έχει άλλη τρέλα. Θεωρεί ότι το να βρίζει την Ευρώπη, ότι κάποιους πολύ φτωχούς ανθρώπους, μικρής μόρφωσης, τους παίρνει. Ο ΣΥΡΙΖΑ θεωρείται ότι είναι αριστερό κόμμα? Όχι, τώρα είναι Πασόκ, καθαρά. Πασόκ. Ναι. Ήταν αριστερό όμως? Αρχικά όσο ήταν 3% πλησίαζε να είναι, βέβαια, είχε. Δεν ήταν ποτέ όμως, από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι, όσο ήταν η ομάδα των παλαιών, που έπαιρνε 3-4%, ήταν κόμμα σαφώς αριστερότερα του Πασόκ. Ήταν. Μετά για να γίνει 30 και 36 έβαλε στελέχη, έβαλε την Κατσέλη, έβαλε τη Σακοράφα, τον Κουρούμπλη, αυτό που βλέπουμε το τώρα... Ρουμπάτι. Έβαλε το Ρουμπάτι ο ΣΥΡΙΖΑ, τον εκδότη του Κοσκοτά. Τον έβαλε στην ΕΥΠ, ας πούμε. Αυτό ήτανε, όταν το είδα αυτό, είπα τελείωσε. Γιατί, ας πούμε, όταν παίρνει στενό συνεργάτη του Κοσκοτά και τον βάζει στο σημαντικότερο πόστο που έχει ο Πρωθυπουργός στην ΕΥΠ, θεωρώ από εκεί και μετά ότι το κόμμα έχει γίνει χιλοπίτα. Η Ένωση Κεντρών, για πείτε μου τώρα, το ρωτάει και ο κόσμος, το βλέπω ήδη άλλωστε εδώ. Διαβάζω μερικές από τις ερωτήσεις. Λοιπόν, τι μπορεί να προσφέρει σε περίπτωση, το λέμε εμείς, ακόμα που δεν έχουν γίνει εκλογές, εσείς το θεωρείτε δεδομένο. Τι μπορεί λοιπόν η Ένωση Κεντρών να προσφέρει μπαίνοντας στη Βουλή? Το πρώτο σκέλος του ερωτήματος είναι σημαντικό, γιατί ρωτάει ο κόσμος τελικά θα συνεργαστείτε, αν είναι πρώτο κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ. Μέχρι στιγμής
Από αυτά που γνωρίζουμε, δεν πρόκειται να συνεργαστεί με κανέναν άλλον εκτός από τους ανεξάρτητους Έλληνες. Μα δεν θα είναι οι ανεξάρτητοι Έλληνες. Πάλι αυτό, μου λέτε όχι, πράγματα. Λέω ότι έχει πει ο κύριος Τσίπρας. Ναι, αυτό είναι ασυναρτησία που έχει πει. Είναι βέβαιος ότι αφού έχω παλαιότερη δήλωση του Τσίπρα, που έλεγε ότι δεν είναι καθόλου σίγουρος ότι θα μπει στη Βουλή ο Καμένος. Θέλετε να σας φέρω κασέτα? Όχι, έχω κασέτα του Τσίπρα που πάνω σε μία εξομολόγησή του είπε ότι δεν θα μπει στη Βουλή ο Καμένος. Άρα τι κατασκευάζει σενάρια λοιπόν? Εντάξει, είναι ο πολιτικός λόγος σας αυτό. Μυθομανία. Μυθομανία είναι αυτό. Αλλά δύο λύσεις υπάρχουν. Με ποιον θα συνεργαστεί ο Δύο λύσεις υπάρχουν. Ή να κάνει κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ με τη Νέα Δημοκρατία, το μεγάλο συνασπισμό. Το κόμμα του Ποτάμι μπορεί να μην μπει μέσα κι αυτό. Ή να μπει με ένα 4, να έχει πολύ λίγους βουλευτές, να μην φτάνουν. ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία δηλαδή το βλέπετε πιο λογικό? ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία δεν το βλέπω πιο λογικό, το βλέπω κακό. Γιατί και τα δύο κόμματα είναι μνημονιακά πια αυτά, κρατικοδίαιτα, στο βαθύ χανές κράτος πιστεύουν και έχουν συμφωνήσει σε μνημόνια όπου υπερπροστατεύεται το δημόσιο και ρίχνουν όλα τα βάρη στον ιδιωτικό τομέα. Εάν λοιπόν κάνουν μεταξύ τους αυτά τα δύο κόμματα συγκόλληση και συνασπισμό, θα συνεχιστεί η υπερπροστασία του δημόσιου τομέα, η ρήψη όλων των βαρών στον ιδιωτικό τομέα και δεν θα προχωρήσουν καθόλου οι μεταρρυθμίσεις. Θα έχουμε δηλαδή σε λίγο πάλι έκρηξη. Γι' αυτό λέω η μόνη λύση είναι να πάρει 108-110 βουλευτές ο ΣΥΡΙΖΑ, αν είναι πρώτος, ή ο Μημαράκης, δεν κάνω εγώ, όποιος είναι πρώτος. Έτσι, γιατί κάποιοι λένε γιατί ΣΥΡΙΖΑ. ΣΥΡΙΖΑ και τι λένε οι δημοσκοπήσεις ότι είναι πρώτος, μόνο γι' αυτό, γιατί τον προτιμώ. Εγώ εξίσου αηδιάζω και με τα δύο κόμματα, και με το ΣΥΡΙΖΑ και με τη Νέα Δημοκρατία. Αηδιάζω λόγω μενταλιτέτ. Δηλαδή ρουσφέτια, σκάνδαλα, τζάκια, οικογενειοκρατία, λογική, όλη η λογική, δηλαδή το μενταλιτέτ με βρίσκει αντίθετο. Γι' αυτό λέω η λέξη αηδιάζω, αυτό προς εγώ και τίποτα άλλο. Λοιπόν, αλλά αν είναι πρώτος ο ΣΥΡΙΖΑ, να δεχτούμε την υπόθεση αυτή, εγώ δεν θα συναντηθώ με τον Τσίπρα. Θα του στείλω τα 9 σημεία της Ένωσης Κεντρών του προγράμματος. Θα τα πούμε σε λίγο αυτά. Ναι, θα τα πούμε τα 9 σημεία του προγράμματος. Θα το αποστείλω και θα πω αυτά θέλει η Ένωση Κεντρών και αυτά με ψήφισε ο κόσμος. Σας δίνω ψήφο χωρίς να συμμετέχω. Δεν θέλω ούτε υπουργοί, ούτε τίποτα, ούτε ένα ρουσφέτη, δεν θέλουμε τίποτα. Πάρτε όλη την εξουσία εσείς. Σας δίνουμε ψήφο εμπιστοσύνης, αλλά κάθε 30 του μηνός θα εξετάζουμε αν προχωράτε τις μεταρρυθμίσεις αυτές που σας προτείνουμε, τις συγκεκριμένες, και αν τις προχωράτε, συνεχίζεται η ψήφος εμπιστοσύνης. Αν δεν τις προχωράτε, ρίχνετε την κυβέρνηση. Ναι. Δηλαδή, είμαι υπηρέτης των πιστεύω μου. Εγώ δεν είμαι σπουδαίος πολιτικός, ούτε σπουδαίος άνθρωπος. Πρόεδρε. Είμαι ένας ταπεινός υπηρέτης των θέσεων που πρεσβεύω από το 1990. Αν μου δώσει ο λαός δύναμη, αυτές τις θέσεις θα πιέσω και θα στριμώξω να περάσουν, γιατί τις θεωρώ σωτήριες. Ναι. Αυτό όμως που και δεν θα συναντηθώ ούτε με τον Τσίπρα. Καμία συνάντηση. Καμία. Θα του αποστείλω. Μόνο του στέλνετε την επιστολή αυτή με τις 9 προτάσεις. Προτάσεις για να του πω, φιλαράκο, συμφωνείς, κάνε κυβέρνηση, έχεις τους 30 βουλευτές μου, τους έχεις από τώρα. Μη στενοχωριέσαι καθόλου. Δηλαδή, κύριε Πρόεδρε, 9 προτάσεις στον Τσίπρα χωρίς συνάντηση. Ναι. Και αν τον πρώτο μήνα στις 30 του μηνός δεν έχει αρχίσει, δεν τις δεχτεί, δεν τις εφαρμόζει. Ναι, δεν έχει παρατηρήσει πρόοδο. Θα του δώσω ένα 8μηνο. Αλλά θέλω στο 8μηνο αυτό να επιτελείται το 1/8. Δηλαδή έχει η Βουλή 1.500 τέτοιους αργόμισθους, συγγενείς των βουλευτών. Θέλω τον πρώτο μήνα να απολύσει τους 250. Άρα του δίνετε περιθώριο ένα 8μηνο και αν δεν το κάνει ρίχνετε την κυβέρνηση. Μετά δεν θα λένε όμως ότι ο Λεβέντης προκάλεσε εκλογές. Πάλι τα ίδια. Θα ανακάθομαι σαν κορόιδο να στηρίζω έναν απατεώνα. Συγγνώμη. Άμα συμφωνήσει και κάνουμε μια συμφωνία κυρίων και δεν την τηρήσει, θα κάθομαι εγώ, ο Βασίλης ο Λεβέντης, σαν κορόιδο να στηρίζω έναν απατεώνα. Σε περίπτωση που σας πει... Σας παρακαλώ, εδώ είναι και θέμα. Μετά είναι πλέον πώς θα δω τον κόσμο. Θα γυρίσει ο κόσμος και να μου πει: εμείς δώσαμε την ψήφο για υποσυγκεκριμένους λόγους και εσύ, κύριε Λεβέντη, πήγες και ψήφισες Τσίπρα, θα μου λένε.
τότε ας ψηφίζαμε καλύτερα Τσίπρα, θα μου λένε. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Για ποιο λόγο θα, λέμε υποθετικά τώρα όλα αυτά, θα στέλνατε τις 9 προτάσεις και δεν θα κάνετε καμία συνάντηση με τον κύριο Τσίπρα? Για να μην, δεν θέλω, δεν πιστεύω ο Τσίπρας. Ναι, αν σας έλεγε όμως ότι ελάτε, αφού θέλετε να εφαρμόσετε αυτές τις 9 προτάσεις, εμένα τα στελέχη μου δεν τις γνωρίζουν, αφού εσείς το έχετε αποφασίσει αυτό. Γιατί δεν συμμετέχετε να τις εφαρμόσετε εσείς? Αν το πει αυτό, θα τον παρακαλέσω να πάρει κάποιο ανώτατο θεσμικό παράγοντα, δηλαδή έναν γενικό διευθυντή του λογιστηρίου του κράτους ή τον διοικητή της Εθνικής Τράπεζας, κάποιον, να βάλει αυτόν. Δηλαδή θέλω... Να βάλει αυτόν ως... Δηλαδή αν ζητάει, αν πει δεν έχω στελέχη κύριε Λεβέντη, είχα κάτι βαρουφάκηδες και απεδείχθησαν να μην πω τι. Δώστε μου ένα στέλεχος, αν μου πει, θα απευθυνθούμε σε θεσμικό στέλεχος, όχι δικό μου. Σε τεχνοκράτη. Ναι. Και θα του πούμε, αυτές επειδή είναι τεχνοκρατικές επεμβάσεις, να τις κάνει ο Γενικός Διευθυντής του Λογιστηρίου του κράτους. Που γνωρίζει καλά και τις υποθέσεις. Τις δικές σας προτάσεις. Τις δικές μας προτάσεις. Να μπει στην κυβέρνηση για να εφαρμόσει. Ναι, όχι σαν εκπρόσωπός μας. Δεν τον έβαλα εγώ στο Γενικό Αυτό τώρα... Δηλαδή θα βρούμε, αν επιμένει ότι κύριε Λεβέντη μου, δεν έχω άτομο να μου πει. Ναι. Πολύ καλόπιστα θέλω να τα προχωρήσω, αλλά δεν έχω άτομο. Γιατί δεν παίρνετε το ρίσκο εσείς? Το ρίσκο θέλετε, γιατί δεν μπορώ να πω σε κυβέρνηση με έναν άνθρωπο, τον Τσίπρα, που επί 5 χρόνια έλεγε θα σχίσω μνημόνια, θα ενώσω τον Νότο κατά του Βορρά. Ο άνθρωπος είναι αστείος. Ο Τσίπρας είναι αστείος. Δεν μπορώ εγώ να μπω στην ίδια κυβέρνηση με αυτόν. Εγώ ήμουν σοβαρός πάντα και τα μέσα ενημέρωσης με παρουσίαζαν δολίως ως αστείο, για να με υπονομεύσουν. Αυτός είναι αλήθεια αστείος, γιατί επί 5 χρόνια περιεφέρετο στην Ελλάδα όλη και έλεγε ότι είχε άλλες λύσεις, θα ενώσει τον Νότο κατά του Βορρά, θα σχίσει μνημόνια, θα καταργήσει τον έμφυα. Αυτός είναι αστείος. Απορώ πώς παραμένει. Τέτοιοι ψεύτες απορώ πώς παραμένουν. Το λέω ευθέως, εγώ κάνω επίθεση. Και δεν μπορώ να συνυπάρχω σε μια κυβέρνηση με τέτοιους. Εγώ ήμουν σοβαρός άνθρωπος, κύριε Μαζάνη, πάντα. Ό,τι έλεγα, το έλεγα αποδεδειγμένα. Ωραία. Σε περίπτωση που δεν δεχτεί αυτές τις 9 προτάσεις. Δεν θα πάρει την εμπιστοσύνη μου, να κόψει το λαιμό του. Τι γίνεται μετά? Θα πάει με τη Νέα Δημοκρατία. Και θα έχουμε ένα... Και γιατί να μην πάει απευθείας με τη Νέα Δημοκρατία και να περιμένει την Ένωση? Για να αποδειχθεί, αν πάει με τη Νέα Δημοκρατία, θα αποδειχθεί ότι ένας που ονομάζεται αριστερός προτιμάει να πάει με τη δεξιά και όχι με ένα μεταρρυθμιστή κεντρό πολιτικό, τον Βασίλη Λεβέντη. Αλλά από εκεί και μετά τελείωσε. Δηλαδή? Εάν δηλαδή ο Τσίπρας προτιμήσει να πάει με τους φασίστες της Νέας Δημοκρατίας, να το πω έτσι, τους ακροδεξίους που είναι και βασιλόφρονες και χουντικοί μέσα και απ' όλα εκεί η Νέα Δημοκρατία. Αν προτιμήσει αυτούς και όχι τον κεντρό μεταρρυθμιστή, τότε δεν θα μπορεί να βγει στον δρόμο. Θα έρθουν όλοι οι οπαδοί του στην Ένωση Κεντρών. Σας το λέω, δηλαδή, αν τα ακούσει η Ελλάδα ότι μπορούσε να πάει με το Λεβέντη, να κάνουμε 5 μεταρρυθμίσεις και δεν θέλει να έρθει να στηρίξω εγώ την κυβέρνηση που δεν ζητάω τίποτα, και πάει με το Μημαράκι να μοιραστούν μισή-μισή τη Λία, αν το κάνει αυτό, ο Τσίπρας, αν πάρει 27 τώρα, θα γυρίσει στο 3. Και το άλλο 24 θα είναι τις επόμενες εκλογές ψηφοφόροι της Ένωσης Κεντρών, κύριε Μαζάνη. Γιατί ο λαός είναι... Αν η Νέα Δημοκρατία λοιπόν είναι πρώτη, εσείς εκεί με τη Νέα Δημοκρατία... Θα δώσω πάλι. Το ίδιο πράγμα θα στείλετε. Δεν θα του στείλω το χαρτί. Απλά θεωρώ ότι η Νέα Δημοκρατία, επειδή έχει με την ολιγαρχία πολύ μεγάλη σχέση, που και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει, μην έχουμε αυταπάτες, η Νέα Δημοκρατία φοβάται εμένα. Γιατί? Λόγω των... Όχι. Των σκανδάλων που καταγγέλνετε. Όχι. Η Νέα Δημοκρατία είναι συντηρητικό κόμμα. Συντηρητικό κόμμα, καταλάβατε. Όλα τα κόμματα τα συντηρητικά της Ευρώπης πιστεύουν στο μικρότερο κράτος. Ενώ όταν είχε ο Σαμαράς την κυβέρνηση, δεν τόλμησε να πειράξει το δημόσιο. Δηλαδή η Νέα Δημοκρατία επηρεάστηκε τόσο πολύ από το συνδικαλισμό τον αριστερό, από το μη χάσει ψήφους, που έχει αλωτριωθεί. Η Νέα Δημοκρατία έχει κάνει μία ιδιωτικοποίηση της Ολυμπιακής, που κάποια στελέχη της Ολυμπιακής πήραν 300.000 ευρώ ο καθένας αποζημίωση και πήραν και 10-12 ετών ασφάλιστρο δώρο. Δηλαδή τους λείπανε 12 χρόνια για να... Δηλαδή έχει κάνει η Νέα Δημοκρατία τρελά πράγματα
για να συγκρατήσει ψήφους, τους οποίους δεν κατάφερε να συγκρατήσει, τις φύγανε. Δηλαδή είναι ένα κόμμα φοβισμένο. Μη χάσει από τη Χούντα και τη Χρυσή Αυγή. Μη φύγουν προς τα μέσο, προς το μεσαίο χώρο. Μόνο ένας Καραμαλής φοβερά ακτινοβολών ο παλιός μπορούσε να συνενώσει υπό την ομπρέλα του τα διεστώτα. Η ίδια η Νέα Δημοκρατία τώρα χάνει και έχει διαρροές και προς την ακροδεξιά και προς το μεσαίο χώρο. Κάτι που έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον και θέλω να μας εξηγείτε για ποιο λόγο το έχετε αποφασίσει αυτό είναι το εξής. Οι υποψήφοι βουλευτές της Ένωσης Κεντρών έχουν από πριν συμφωνήσει και υπογράψει δήλωση με την οποία, μεταξύ άλλων, σε αυτή τη δήλωση θα μας πείτε τι άλλο υπάρχει μέσα, αποδέχονται την εξάμηνη θητεία του κάθε βουλευτή του κόμματος και την αντικατάστασή του από τον επόμενο. Δηλαδή, υποθέτουμε ότι βγαίνετε εσείς. Είχαμε εσάς πρώτος. Η Ένωση Κεντρών είναι στη Βουλή και είναι κάποιος βουλευτής σας. Μετά από 6 μήνες φεύγει και έρχεται άλλος. Αυτό καταλαβαίνω. Ο επόμενος, όχι άλλος. Όχι άλλος. Ναι, ο επόμενος στη λίστα. Αυτό στη λίστα. Ο οποίος επόμενος στη λίστα δεν θα έρθει τότε. Κάθε βουλευτής δικαιούται 5 συνεργάτες. Επιστημονικούς λέτε. Πώς? Επιστημονικούς συνεργάτες. Ναι. Αντί να παίρνει επιστημονικούς συνεργάτες, θα πάρει τους υπόλοιπους της λίστας κοντά του. Για να αρχίσουν να έχουν. Άρα ως συνεργάτες θα έρχονται οι υπόλοιποι της λίστας. Όχι, οι βουλευτές θα έρθουν τελικά. Δηλαδή, ο δεύτερος στη λίστα δεν θα έρθει στο εξάμηνο πάνω άσχετος μεταξύ ασχέτων, να μην ξέρει τι του γίνεται. Θα έχει θητεύσει ως συνεργάτης του πρωτεύσαντος. Και θα τον αντικαθιστά. Και θα τον αντικαθιστά. Και θα είναι αυτό πολύ απλό. Για ποιο λόγο όμως, εξηγήστε. Γιατί είναι λίστα και εγώ τα παιδιά μου δεν μπορώ να τα ξεχωρίσω τα παιδιά μου. Εγώ αγαπώ πιο πολύ τον Μπέμ. Τώρα που ερχόμουν να με πήρε ένας από τη Λάρισα, μου λέει, με έβαλες έκτο, αν μπορείς βάλε με τρίτο. Του λέω, ρε παιδί μου, αφού είτε τρίτος είσαι, είτε έκτος είσαι, ένα εξάμηνο θα κάνεις. Γιατί παλεύεις, του λέω. Λέει η Λάρισα, τι θα πει η Λάρισα. Ρε, παρατήστε, λέω, τις ηλίθιες νοοτροπίες. Αυτά είναι κουσούρια του παρελθόντος. Εδώ θα είμαστε αγαπημένοι να φτιάξουμε την Ελλάδα. Δεν θα υπονομεύει ο ένας τον άλλο. Εγώ δηλαδή πιστεύω σε ένα ρόλο βουλευτή που είναι υπηρέτης της κοινωνίας και όχι νταβατζής. Γιατί ό,τι παλιώνει, να ξέρετε, ό,τι παλιώνει, δηλαδή 2 χρόνια, 3 κτλ., αρχίζουν τότε οι βουλευτές και τα πιάνουνε. Αρχίζουν και γίνονται νταβατζίδες στην περιφερειά τους. Καταλάβατε τι λέω? Βεβαίως, σας παρακολουθώ πάρα πολύ. Δηλαδή πληρώνονται για να περνάνε οι τροπολογίες οι ύπουλες, ενώ στους 6 μήνες ο άλλος δεν θα κάνει ατιμία, συνήθως. Δεν θα κάνει, δεν προλαβαίνει. Δεν θα κάνει, άμα είναι με την επίβλεψη τη δική μου εννοώ. Όταν έχει και όλους τους άλλους δίπλα του. Καταλάβατε. Η Ένωση Κεντρών ως κόμμα, κύριε Λεβέντη, έχει ένα πρόγραμμα με στόχο, όπως παρουσιάζεται και διαβάζουμε άλλωστε, κάποια στιγμή η χώρα να φύγει από το μνημόνιο, σωστά? Όχι, αμέσως εμείς να φύγει αμέσως. Εμείς βγάζουμε αμέσως τη χώρα από το μνημόνιο. Είναι πολύ όμως. Με τις γνωριμίες που έχω εγώ, Λεβέντης, στην Ευρώπη, μπορώ εντός διμήνου να βγάλω τη χώρα από το μνημόνιο. Σε 2 μήνες. Ναι. Και αν δεν γίνει αυτό σε 2 μήνες, παρετούμε από την πολιτική. Ερώτημα. Έχετε ακούσει άλλο να το πει αυτό? Νομίζω πρώτη φορά το ακούω. Δεν σας άκουσα να το λέτε σε 2 μήνες. Δηλαδή, τι θα έλεγε ένα ΣΥΡΙΖΑ ή μια Νέα Δημοκρατία η οποία λέει αυτή τη στιγμή ότι δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτοί είναι αναξιόπιστοι και δεν τους πιστεύουν στην Ευρώπη. Τους θεωρούν απατεώνες. Η Ευρώπη ξέρει ποιος στην Ελλάδα είναι τίμιος και ποιος είναι απατεών. Αυτοί έχουν πάει και έχουν κάνει συμφωνίες 1 και 2 και 3 και 5 φορές ο καθένας και βγήκανε και τις 5 φορές αναξιόπιστοι. Οπότε γι' αυτό στέλνουν όλη την ώρα εδώ επιτηρητές. Γιατί στέλνουν τους επιτηρητές? Γιατί ξέρουν ότι αλλοιώνουν οι Έλληνες στα στοιχεία. Άρα, με το πρόγραμμά αν βρεθεί σας, πολιτικός, σε 2 μήνες βγαίνει η χώρα από το μνημόνιο. Με το πρόγραμμά σας, όπως μου είπατε, σε 2 μήνες... Βγαίνει η χώρα από το μνημόνιο. Αρκεί να τηρηθούν οι μεταρρυθμίσεις όμως. Ναι. Δηλαδή, προσέχτε, με το πρόγραμμά μας, σωστά το είπατε. Χωρίς τη ρήξη με την Ευρώπη, ερώτημα, τηλεθεατή, μπορεί η χώρα να φύγει από το μνημόνιο? Γιατί αυτό το υποστηρίζουν πολύ. Ρήξη, ναι. Ρήξη. Και αν έρθουμε σε ρήξη με την Ευρώπη, θα πάμε στη δραχμή και θα γίνουμε Βολιβία. Όχι. Το ερώτημα του τηλεθεατή είναι, χωρίς ρήξη με την Ευρώπη μπορεί να φύγει η χώρα από το μνημόνιο? Δηλαδή,
Ρωτάει ο Ρίξει με την. Μα σας λέω. Ναι. Δύο είναι οι δρόμοι. Δύο είναι οι δρόμοι. Ο δρόμος της Ευρώπης και των μεταρρυθμίσεων και ο δρόμος της τρέλας. Να πέσουμε από τον μπαλκόνι. Της δραχμής εννοώ. Ναι, της δραχμής. Τι διαλέγει, ο κύριος τι διαλέγει, δεν έχω καταλάβει. Εγώ προτείνω μεταρρυθμίσεις και Ευρώπη. Και προσπάθεια να γίνουμε χώρα σοβαρή. Ο κύριος τι προτείνει, ρήξη. Όχι, λέει το εξής. Από τη στιγμή που οι Ευρωπαίοι θέλουν μνημόνιο στην Ελλάδα. Οι Γερμανοί δεν θέλουν μνημόνιο. Βάζουν μνημόνιο γιατί οι Έλληνες πρωθυπουργοί είναι, να μην πω τι είναι. Είναι απατεώνες. Συγγνώμη. Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Τι να σας πω, άμα υπογράψαμε στο Μάστριχτ ότι δεν θα έχουμε έλλειμμα πάνω από 3%. Ξέρετε πόσο άφησε έλλειμμα ο Καραμανλής? Ολοκληρώστε να κάνω το 17. Υπογράψαμε στο Μάστριχτ 3% έλλειμμα. Και με αυτή την υπογραφή μας έβαλαν μέσα. Ναι. Ένα λεπτό. Θεωρείτε αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, ότι ο Γερμανός, ο Σόιμπλε, η Μέρκελ συγκεκριμένα, δεν θέλουν η χώρα να είναι σε μνημόνιο? Τι λέτε τώρα? Όχι. Όχι, θέλουν μόνο η χώρα να βγει στις αγορές. Δηλαδή, άρα είναι κακοί άνθρωποι, είναι δολοφόνοι αν το θέλουν αυτό. Εσείς ξέρετε γιατί σας το ρωτάω? Όχι, μισό λεπτό. Η προσωπική σας άποψη είναι ότι ο Σόιμπλε μισεί την Ελλάδα και θέλει... Αν πάτε, φαντάζομαι θα το ξέρετε ήδη. Κάνετε περιοδίες στην επαρχία. Άμα ρωτήσετε μια γιαγιά αυτή τη στιγμή σε ένα χωριό, θα σας πει η Μέρκελ και ο Σόιμπλε. Αυτό έχουν μάθει. Ξέρεις γιατί θα σας πει αυτό? Γιατί ακούει κάτι ηλίθιους δημοσιογράφους που από το πρωί μέχρι το βράδυ βρίζουν τη Μέρκελ. Και η γυναίκα έχει τρελαθεί, έχει πάθει πλήση εγκεφάλου η γυναίκα και δεν είναι σε θέση να κρίνει. Είναι σε θέση η γυναικούλα στα Γρεβενά ή στη Θεσσαλονίκη, είστε μια αμόρφωτη γυναικούλα να κρίνει. Ακούει τον κάθε ένα να βρίζει τους ξένους που ήρθαν να μας πάρουν τα πετρέλαια, που ήρθαν να μας πάρουν το ένα, να μας πάρουν το άλλο. Και σου λέει, α, οι απατεώνες ήρθαν να μας τα πάρουν όλα. Και έτσι καταλήγει σε αυτές τις σκέψεις. Εγώ όμως είμαι αρχηγός κόμματος. Εγώ πρέπει να είμαι σοβαρός και ψύχρεμος. Ναι, κύριε Εγώ δεν μπορώ να κατηγορώ ανθρώπους, τους Ευρωπαίους, αν έχουν τηρήσει το λόγο τους. Μέχρι τούδε το πρόβλημα συνεχίζεται γιατί εμείς δεν τηρούμε το λόγο μας και την υπογραφή μας, οι Έλληνες. Εάν η αιτία της ρήξης ήταν ότι δεν τηρούν αυτοί, τότε θα ήμουν πολύ σκληρότερος από εσάς κατά των Γερμανών. Να είστε... Δηλαδή αν διαπιστώσω ότι η Μέρκελ, αυτό που λέτε, θέλει την Ελλάδα στα μνημόνια, εγώ πρώτος θα βγω να επαγγελθώ και να πω να κάνουμε κάθε πρωτοβουλία, ακόμη και να εξέλθουμε και από το ευρώ, γιατί είναι παλιάνθρωποι, είναι τομάρια θα πω. Αν το διαπιστώσω, αλήθεια σας το λέω. Εγώ που τόσο πολύ από την πρώτη μέρα θέλω την ιδέα της Ευρώπης και του ευρώ, αν διαπιστώσω ότι οι Γερμανοί με αιμονή θέλουν την Ελλάδα να την κρατήσουν στα μνημόνια και να την έχουν καταχρεωμένη, εγώ πρώτος θα σηκώσω τα λάβαρα κατά της Ευρώπης. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό που λέτε. Αλλά όσο διαπιστώνω ότι οι Έλληνες πρωθυπουργοί είναι απατεώνες, δεν τιμούν την υπογραφή τους και έχουμε στην Ευρώπη, σε όλη την Ευρώπη σχηματίσει την εικόνα λαού αναξιόπιστου που ζει με τα αίτημα των δανεικών τους. Δηλαδή, τότε... κύριε Πρόεδρε, άρα εδώ απομυθοποιούμε τους αντιμνημονιακούς. Ένα λεπτό. Τι απαντάτε σε αυτό τον κόσμο, στους Έλληνες, αυτούς οι οποίοι λένε, για παράδειγμα, η χώρα μας έχει πλούτο? Είναι τρελή. Δεν έχουμε πλούτο. Ο πλούτος, ακούστε, πλούτος, προσέχτε, καταρχάς, αν υπάρχει πετρέλαιο, υπάρχει κατά την άποψή σας? Υπάρχει, αλλά μπορεί να είναι βαρέως τύπου. Ξέρετε, το πει βαρέως τύπου, με πολύ μεγάλη ποσότητα σε θιάφη. Και να είναι το κόστος εξόρυξης, η δαπάνη εξόρυξης αναβαρέλει, μεγαλύτερη από το εισαγόμενο. Οπότε δεν θα σου έρθει κανείς. Ωραία. Δηλαδή, στη Θάσο, πώς έκλεισε τη Θάσος? Λειτουργούσε, ήταν ξένη, ήταν κονσόρτσιουμ. Επειδή το κόστος εξόρυξης ήταν μεγαλύτερο από την τιμή του εισαγωμένου αναβαρέλει, το κόστος ήταν μεγαλύτερο σε δολάρια της παραγωγής από την εισαγωγή, έκλεισε. Εντάξει, δεν έχει άλλο πλούτο η χώρα. Έχει, αλλά σας λέω δεν είναι οικονομικό συμφέρουσα η εξόρυξη, το καταλαβαίνετε. Ναι, όπως ο Ποδοσάκης 3 φορές είχε πάει στα ορυχεία χρυσού της Χαλκιδικής. 3 φορές προσέλαβε 1000 εργάτες, ξεκίνησε ο Γέρο Ποδοσάκης. Και τις 3 φορές εγκατέλειψε.
Γιατί τότε η τιμή χρυσού ήταν πολύ χαμηλή ανά κιλό. Δηλαδή, κατά την άποψή σας, η Ευρώπη τι ζητάει από την Ελλάδα? Μόνο μεταρρυθμίσεις και σοβαρότητα και ισότιμο μέλος να γίνει της Ευρώπης και να σταματήσουν τα ρουσφέτια και οι κλεψιές και οι απατεωνιές του πολιτικού συστήματος. Μόνο αυτό ζητάει. Μόνο τις μεταρρυθμίσεις. Να σας πάω λίγο στο κομμάτι της δραχμής και θέλω να σας ρωτήσω για ποιο λόγο πιστεύετε ότι δεν θα μπορούσε ποτέ η χώρα να ανακάμψει και να ανεξαρτητοποιηθεί οικονομικά αν θα γύριζε στη δραχμή, όπως για παράδειγμα υποστηρίζει το κόμμα του κ. Λαφαζάνη. Που αυτοί έχουν ένα πρόγραμμα και ένα σχέδιο και λένε ότι ακόμα και δραχμή θα μπορούσε. Κανένα πρόγραμμα δεν έχουν οι άνθρωποι. Έχουν μόνο ηλίθια συνθήματα. Δεν θα μπορούσε ποτέ η χώρα με την. Καταρχάς, ρωτήστε τους κάτι που να σας υποδείξω μια ερώτηση, να δείτε ότι δεν θα σας απαντήσουν. Πέστε τους με ποιο χώρα θέλουν να μοιάζει η Ελλάδα, πηγαίνοντας στη δραχμή. Παρακαλώ, ρωτήστε τους, επαναλαμβάνω, τον κύριο Λαφαζάνη προσωπικά ή κάποιον άλλον, δεν λέω, τον άνθρωπο, εγώ δεν έχω τίποτα μαζί του. Με ποια χώρα θέλουν να μοιάζει η Ελλάδα? Αν γινόταν πρωθυπουργός ο κύριος και μας πήγαινε στη δραχμή, έπρεπε να πει στο λαό: θέλω να σας κάνω σαν την Κούβα, θέλω να σας κάνω σαν την Βενεζουέλα, θέλω να σας κάνω σαν την Αλβανία. Ρώτησε τηλεθεατή για αυτό που είπατε πριν, ότι η Ευρώπη θέλει μεταρρυθμίσεις. Και ρωτάει, δηλαδή, κύριε Λεβέντη, λέει μεταρρυθμίσεις με αυτά τα μνημόνια, θεωρείται μεταρρυθμίσεις των τώρα είναι σαν να μην με καταλαβαίνει ο τηλεθεατής. Έχω άλλες μεταρρυθμίσεις εγώ. Εγώ θα πάω στην Ευρώπη και θα πω πλεόνασμα φέτος 1%. Το 15%, το 16% 2%, το 17% 3% θα πω πλεόνασμα θα έχει η Ελλάδα. Να συμφωνήσω με τους Γερμανούς στους στόχους. Τι θέλουν, τόσο πλεόνασμα θέλουν. Αλλά θα πω, αφήστε με να προχωρήσω με τις δικές μου μεταρρυθμίσεις, που ξέρω την Ελλάδα. Καταλάβατε, γιατί αυτοί έχουν δεχθεί μέτρα ηλίθια. Δηλαδή, δεν βλέπω μεταρρυθμίσεις. Μνημόνιο 1 του Γιώργου Παπανδρέου, μνημόνιο 2 του Σαμαρά και μνημόνιο 3 του Τσίπρα μοιάζουν, είναι ολόιδια. Και τι κάνουν αυτά τα μνημόνια? Υπερπροστατεύουν το δημόσιο και ρίχνουν όλο το βάρος στον ιδιωτικό τομέα. Έτσι δεν θα βγούμε ούτε σε 200 χρόνια από την κρίση. Ενώ εμείς έχουμε την πάταξη των τριπλών συντάξεων. Να μην υπάρχουν τριπλοσυνταξιούχοι. Το ανώτατο πλαφόν για κάθε Έλληνα συνταξιούχο τα 1.500 ευρώ. Δηλαδή και 4 συντάξεις να έχεις που τώρα παίρνουν 4.005, θα πάει μεγίστη σύνταξη ανά Έλληνα 1.500. Δεν μπορεί να πάρει. Και οι δικαστικοί που παίρνουν 3.000 θα πάνε 1.500. Δεν θα διαμαρτυρηθούν οι δικαστικοί όμως? Όταν το λέτε ακούστε, αυτό εσείς, ή θα κοιτάξουμε. Σας λέει, γιατί μου μειώνεις, Λεβέντη, τη σύνταξη? Ακούστε, ή θα κοιτάξουμε να μην διαμαρτύρεται κανείς, οπότε το 2017 δεν θα υπάρχει Ελλάδα, ή θα αγνοήσουμε αυτούς που διαμαρτύρονται και θα τους καλέσουμε να καταλάβουν γιατί το κάνουμε, για να σώσουμε την Ελλάδα. Μάλιστα. Αν ήσασταν στη θέση του κύριου Τσίπρα τον Ιούνιο, από τη μια πλευρά μια χώρα κατέρεε οικονομικά, κλειστές τράπεζες, τρομαγμένους πολίτες, κλειστό χρηματιστήριο και τις αγορές να βαράνε συνεχώς. Και απ' την άλλη, είχατε αυτή τη διαπραγμάτευση να πιέζουν για Brexit. Άλλοι λένε ότι ο κύριος Σόιμπλε είχε σε πακέτο το Brexit και το έδωσε να το δούνε κάποιοι. Τι θα κάνατε εκείνη τη στιγμή? Τι θα συμβουλεύατε τον κύριο Τσίπρα ή τι θα κάνατε εσείς εκείνη τη στιγμή όμως? Εδώ μέχρι τώρα είχαμε μνημόνια ή Brexit. Ναι. Η Ένωση Κεντρών πιστεύει σε ένα τρίτο δρόμο, σας είπα. Το δρόμο να συμφωνήσουμε με τους Ευρωπαίους επί του στοχουμένου, δηλαδή εκεί που θέλουμε να πάμε, γιατί θέλουν 3% πλεόνασμα για να βγούμε στις αγορές, και μεταρρυθμίσεις να μας αφήσουν να κάνουμε εμάς αυτά, να κόψουμε τις... Είπαμε να σας πω κάποια στιγμή. Τώρα, πάμε σε αυτό. Ναι. Αλλά να μου απαντήσετε, δηλαδή, εκείνη την κρίσιμη στιγμή τι θα κάνατε? Αυτό θα έκανα. Θα έλεγα στους ξένους, δώστε μας 30 μέρες, συμφωνώ στους στόχους, υπογράφω από τώρα σε όλα, αλλά σε ένα πράγμα, τις μεταρρυθμίσεις, ποιες θα είναι, τις κρατώ εγώ, ο Έλληνας. Δεν μπορεί να ασκείται η διοίκηση από το Βερολίνο. Όταν ο Λεβέντης ο Βασίλης μπει στη Βουλή, η Αθήνα θα έχει τον έλεγχο της εξουσίας και όχι
Είναι η κατασκευή μου τέτοια, είμαι από τη Μεσίνη. Θα είναι λίγο αντιφατικό αυτό. Όχι. Σε σχέση με αυτό που... Όχι αν εκπληρώτω. Αν συμφωνώ επί των όρων, εσείς μου νοικιάζετε ένα σπίτι και μου λέτε 1.000 ευρώ το μήνα. Εάν εγώ σας εξασφαλίζω το ενίκιο, δουλεύοντας σε 2 δουλειές ή κάνοντας κάτι άλλο, εσάς σας ενδιαφέρει. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω. Αλλοιώσαμε την έννοια του τι είναι μνημόνιο. Μνημόνιο επιβλήθηκε γιατί μας θεωρούν ηλίθιους και αναξιόπιστους και επειδή ξέραμε ότι όλες οι κυβερνήσεις εδώ κάνανε ρουσφέτια για να κρατηθούν στην εξουσία. Και φοβούνται ότι δεν θα τηρούμε το λόγο μας, σας είπα. Εάν υπάρξει μια σοβαρή κυβέρνηση, ούτε επιθεωρητές θα στείλουν, ούτε μνημόνια. Μια κυβέρνηση που σταθεροποιεί την κατάσταση και πάει σε πλεόνασμα. Τελειώνει για τους ξένους το αίτημα. Να πάμε και στις προτάσεις σας, γιατί βλέπω καταλάβατε ότι... τώρα. Άρα, πώς θα αλλάξει η Ένωση Κεντρών εντός διμήνου να βγάλει τη χώρα. Δεν είπαμε θα βγάλουμε εντός διμήνου. Ναι, αυτό το κρατάω που λέτε πάντα. Ναι, αλλά, σε 2 μήνες βγάζετε τη χώρα από το μνημόνιο. Να με αφήσετε να το δικαιολογήσω. Γιατί Για έτσι πάμε. μόνο του φαίνεται σαν η ηλίθια υπόσχεση. Έχω εδώ μπροστά μου έτσι κι αλλιώς και τις προτάσεις σας, αλλά θα ήθελα να ακούσουμε και μερικές από εσάς. Να αρχίσουμε με αυτό. Για παράδειγμα, πώς. Καταρχάς, τις 9 προτάσεις που θα στέλνετε στο κόμμα οι 9 προτάσεις είναι πρώτον, όλοι οι αιρετοί 50% κάτω μισθός τους. Οι δήμαρχοι δηλαδή. Όχι οι δήμαρχοι, πρόεδρος Δημοκρατίας, πρωθυπουργός. Όλοι αιρετοί, ναι. Αιρετοί είπαμε. Ναι. Αιρετοί είπαμε. Και όχι αξιωματούχοι. 50% κάτω. Γιατί λένε κάποιοι στη Βουλή, έλεγε Κωνσταντοπούλου, να μειώσει λίγο το μισθό των βουλευτών. Τι λίγο. 50% παίρνουν 7.500, θα πάνε στις 3.500. Πόσο θα εξοικονομήσετε από αυτό? Τίποτα. Θα εξοικονομήσω όμως ένα αίσθημα δικαίου, το οποίο θα το χρησιμοποιήσω στις υπόλοιπες. Ξέρετε, καμιά φορά για να μπω σε μια αίθουσα θέλω air condition. Έτσι δεν είναι? Αν με βάλετε στην αίθουσα, ακόμη και χρυσάφι να έχει εδώ μέσα και ασφικτιό, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Άρα η εξασφάλιση κλίματος εμπιστοσύνης είναι το άπανο. Άρα πριν ζητήσει η εξουσία θυσίες από τον πολίτη, πρέπει να κάνει μόνη της θυσίες στον εαυτό της. Γι' αυτό το βάζω αυτό. Δεύτερον, να κάνουμε τον αριθμό των βουλευτών αμέσως 200. Που μπορούμε, χωρίς τροποποίηση του συντάγματος, 150 θέλω μελλοντικός. Αλλά το 200 γίνεται με μία ψήφο στη Βουλή. Να κατεβάσουμε, λέει, το 1/3 τα έξοδα όλης της Βουλής. Σύμφωνοι? Να απαγορεύουμε να υπάρχουν αποσπασμένοι. Σήμερα έχουμε 12.000 αποσπασμένους. Να γυρίσουν όλοι στις δουλειές τους όπου οργανικά ανήκουν. Να απολύσουμε από τη Βουλή τους 1.500 που είναι συγγενείς των βουλευτών, γιατί είναι προσβολή οι συγγενείς των βουλευτών να μπαίνουν χωρίς ΑΣΕΠ και το παιδί το δικό σας να θέλει ΑΣΕΠ. Εντάξει. Να βρούμε τους αργόμισθους. Έχω εγώ τα βάσιμα στοιχεία ότι πάνω από 30 με 35% των ΔΕΚΟ, των Δήμων και του δημόσιου τομέα είναι αργόμισθοι. Δηλαδή λουφάρουν ή δεν πάνε καθόλου. Πρέπει να τους εντοπίσουμε ή όχι. Γιατί πώς θα αυξήσουμε το μισθό των ευσυνείδητων δημοσίων υπαλλήλων, αν δεν εντοπίσουμε τα παράσιτα. Γιατί συνήθως τα παράσιτα κρύβονται πίσω από τους ευσυνείδητους. Άλλη πρόταση. Άρα εκδίωξη των αργομίσθων από παντού. Ναι. Μετά, 400.000 Έλληνες συνταξιούχοι, ενώ λαμβάνουν σύνταξη πάνω από 1.000 ευρώ, εργάζονται. Τα παίρνουν μαύρα και συγχρόνως στερούν τη θέση από τους ανέργους. Ναι. Για πείτε μου εδώ τι προτείνετε. Εδώ, αν συλλαμβάνονται, να κόβεται η σύνταξή τους. Κύριε Λεβέντη, να ρωτήσω κάτι πραγματικά. Συγγνώμη, όταν έχω 1,5 εκατομμύριο ανέργους εγώ και θέλω να τους διορίσω και πας εσύ που παίρνεις 1.300 ευρώ σύνταξη και δουλεύεις κάπου και τα παίρνεις μαύρα. Αλλά αν έχει τα παιδιά το συγκεκριμένο συνταξίχος. Πάλι. Έχει τα παιδιά το συγκεκριμένο συνταξίχος άνεργα και κάνει αυτή την επιπλέον δουλειά και τα παίρνει μαύρα. Ξέρετε γιατί τα έχει άνεργα. Ξέρετε γιατί έχει άνεργα τα παιδιά του? Γιατί δουλεύει ο ίδιος δεύτερη δουλειά. Με μαύρα. Ακούστε, σας είπα, για να βρουν δουλειά οι άνεργοι κάνω αυτό το μέτρο. Και εσείς μου λέτε, αν έχει τα παιδιά του άνεργα, γιατί δεν του επιτρέπεις? Ναι. Συγγνώμη, ο στόχος του μέτρου είναι... Το λέω αυτό γιατί κάποιοι από εμάς που μας ακούνε τώρα και αυτοί που λέτε είναι χιλιάδες. Υπάρχουν χιλιάδες. Χιλιάδες και χάνω ψήφους. Χάνω ψήφους εγώ. Θα πούνε όλοι αυτοί, τι λέει ο Λεβέντης? Κανείς δεν ψηφίσει το Λεβέντη, θα πούνε. Όλοι αυτοί. Γιατί θα ισχυριστούν ότι είμαστε φτωχοί, δεν μας φτάνουν τα 1.300
και πάμε και δουλεύουμε στον εφοπλιστή του Ποταμιάνο λόγω χάρη και παίρνουμε άλλα 1.000. Ωραία, και να του κόψετε τη σύνταξη. Αν εντοπιστεί, για ναι. πάντα. Αν εντοπιστεί. Για πάντα. Για πάντα. Έτσι είναι. Πρέπει να συμμορφωθούμε. Ακούστε, όπως και στα αυθαίρετα. Αν φτάσουμε σε ένα σημείο και πούμε θα γκρεμίζονται για πάντα, δεν θα ξαναπροβάλλει αυθαίρετο. Ενώ όταν έχεις την ελπίδα. Μα μετά θα γυρίσει και θα σου πει: ωραία, με αφήνεις με 1.000 ευρώ. Κοιτάξτε, θα γίνουμε κάποτε κράτος. Εγώ, κύριε Μαζάνη μου, είμαι 63 ετών, αλλά παίρνω την εντολή από τους νέους κάτω των 25 και 30 για να μπω στη Βουλή. Οι πιο μεγάλες ηλικίες δύσκολα με καταλαβαίνουν. Η εντολή των νέων που τώρα φεύγουν στο εξωτερικό είναι Λεβέντη, φτιάξε την Ελλάδα. Δεν είναι Λεβέντη, κάνε το κοροϊδό για να ροκανίζεις χρόνο. Πάμε να προχωρήσουμε σε άλλο μέτρο. Και ξέρετε, όταν ακούτε πολιτικό να λέει δυσάρεστα πράγματα για κάποιες κατηγορίες πολιτών, να το χαίρεστε αυτό. Κοιτάξτε, προσπαθώ να ρωτήσω από την πλευρά μου, ναι. γιατί έρχομαι και στη θέση ενός πολίτη. Βρέστε μου άλλον ένα πολιτικό στην Ελλάδα. Λέει, Βρέστε μου ένα δεύτερο πολιτικό στην Ελλάδα πλην του Λεβέντη, που να προεκλογικά, 15 μέρες πριν τις εκλογές, να λέει θα σου κόψω αυτό, θα σου κόψω το άλλο. Βρέστε μου άλλον έναν και περάστε μου χαλκά εδώ. Γιατί είστε καλό παιδί. Πάμε σε επόμενο μέτρο, ναι. Κύριε Λεβέντη. Σε επόμενο μέτρο. Επόμενο μέτρο. Μέτρο. Αυτά τα μέτρα που μας λέγατε. Η κατάργηση της κρατικής επιχορήγησης προς τα κόμματα και η αντικατάστασή της με εφόδια. Πώς θα βρουν χρήματα τα κόμματα μετά από αυτό? Δεν χρειάζεται να βρουν χρήματα, θα έχουν εφόδια. Δηλαδή κάθε δήμαρχος θα νοικιάζει ένα κτίριο και θα συστεγάζονται όλα τα κόμματα μέσα. Θα έχει και η Ένωση Κεντρών, δίπλα το Πασόκ, δίπλα ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι είμαστε, εχθροί είμαστε? Εγώ δέχομαι να έχω ένα δωμάτιο στην Δράμα δίπλα στο δωμάτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν έχω πρόβλημα. Κύριε Λεβέντη, υπάρχουν κάποιοι. Δεν θέλω να μου δίνει το κράτος λεφτά, να νοικιάζω γραφεία και να είναι άδεια. Όλη μέρα τα γραφεία των κομμάτων σε όλη την Ελλάδα είναι κλειστά. Υπάρχουν κάποιοι που υποστηρίζουν πως αν κοπεί ο μισθός του βουλευτή. Ναι. Άσχετα αν πολίτες θέλουν να κοπεί ο μισθός του βουλευτή, λένε όμως ότι αν κοπεί ο μισθός του βουλευτή, αν δεν χρηματοδοτείται το κόμμα, τότε είναι πιο εύκολο να γίνει ένα κόμμα και ο πολιτικός έρμεο επιχειρηματικών συμφερόντων. Άρα τι μου λένε δηλαδή, ότι, συγγνώμη, λέει τώρα ο νεαρός ο Μεϊμαράκης, αυτός ο Μεϊμαράκης λέει ότι ο Καραμαλής ο γέρος που δεν είχαν νόμο για τη χρηματοδότηση ήταν απατεώνας, ο γέρο Καραμαλής τα έπαιρνε. Συγγνώμη, αν ισχυριστεί τέτοιο πράγμα ο Μεϊμαράκης στη Βουλή και είμαι εγώ, ξέρετε τι θα το απαντήσω, ή ο Τσίπρας. Θα του πω ο Κύρκος ήταν απατεώνας και τα πιανε. Δηλαδή, αν πουν θέλουμε λεφτά, γιατί αν δεν μας δώσει λεφτά το κράτος, θα πάμε στο λάτσι. Αυτή δεν είναι η δικαιολογία, αυτό δεν είναι το αίτημα, ο ενδιασμός σας. Ναι, ότι αν δεν παίρνει κρατικά λεφτά, θα απευθυνθεί στον εφοπλιστή, στον διαπλεκόμενο. Από κάπου θα πρέπει να βρει. Ναι. Άρα τι λένε δηλαδή ο Τσίπρας? Λέει τον Κύρκο που διατηρούσε κόμμα χωρίς λεφτά κρατικά. Τον λέει απατεώνα, ότι τα έπαιρνε. Μάλιστα. Θέλετε να μας πείτε, βλέπω εδώ και άλλες ερωτήσεις, τις προτάσεις σας για να μειωθεί η ανεργία που ακούμε, λέει συνεχώς αυτό το φρούτο, την τσίχλα και τελικά δεν μειώνεται, ίσα-ίσα που αυξάνεται η ανεργία. Βέβαια, γιατί οι προτάσεις για την ανεργία κυρίως είναι να γυρίσουν τα λεφτά, τα 130 δις που φύγανε στο εξωτερικό την τελευταία πενταετία με ένα πέναλτι 15%, αλλά να γυρίσουν, όχι να μείνουν έξω. Πώς θα γυρίσουν αυτά τα λεφτά, κύριε Λεβέντη, και πώς θα μπορέσει ο κόσμος ξανά να εμπιστευτεί τις τράπεζες μετά από αυτά που έγινε? Εμείς θα πάμε στο εξωτερικό να ζητήσουμε συμφωνία, ακόμη και αν τα πήρανε από τις τράπεζες τα λεφτά, γιατί τα σηκώσανε αυτοί προφανώς, και τα έχουν κάνει ακίνητα ή οτιδήποτε, να δημευθούν υπέρ του ελληνικού δημοσίου. Και για το απλό νοικοκυριό που έχει σηκώσει 3 και 5 χιλιάρικα και τα έχει στο στρώμα. Όχι για τέτοιους. Μιλάμε για πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Δηλαδή θα βάλουμε τα μεγάλα ποσά. Ναι, άρα θα βάλετε ένα πλαφόν εκεί. Βέβαια θα βάλω τώρα, δεν θα είμαστε ηλίθιοι. Ο Κοσμάκης όμως πώς θα εμπιστευτεί αυτό. Λοιπόν, τα μεγάλα ποσά θα δώσουν 15% και θα γυρίσουν πίσω τα λεφτά. Αλλιώς θα αρχίσει η ποινική δίωξη. Ξεκάθαρα. Και θα δούμε αν θα τα φέρουν ή όχι. Λοιπόν, το δεύτερο είναι, θα πάμε στους Γερμανούς. Είδες, για τους Γερμανούς εγώ τους Γερμανούς έχω θα πληρώσουν. Αλλά πώς θα πληρώσουν, όταν η χώρα είναι σοβαρή, η Ελλάδα. Θα τους πω τα ομόλογα των 5 πρώτων ετών, πηγαίνετε τα πιο πέρα με μηδενικό επιτόκιο και αφήστε με να ρίξω τα λεφτά εντός Ελλάδος. Ξέρετε τι μου κάνει εντύπωση? Ναι, ότι έχω μεγάλη αισιοδοξία για τους Γερμανούς. Ναι.
Κάτι το οποίο αυτή τη στιγμή, όπου και να το ρωτήσετε στη χώρα, θεωρώ τουλάχιστον με αυτά τα οποία γνωρίζω και Γιατί βλέπω, απλά ότι δεν έχω το μασίσει την καραμέλα ότι ήρθανε να μας φάνε τον πλούτο, κύριε Μαζάνη μου. Μου κάνει εντύπωση πάντως. Ναι, όπως ο Τσίπρας έλεγε όλο τον καιρό ότι μας χρωστάει η Γερμανία από αποζημιώσεις. Γιατί τη νύχτα εκείνη δεν είπε της Μέρκελ, μας χρωστάτε τόσα, σας χρωστάμε τόσα. Άρα αφήναν τον Γλέζο να λέει μπουρδες. Και ξέρετε την αλήθεια για τις γερμανικές αποζημιώσεις και για το κατοχικό δάνειο. Το 60 ο Καραμαλής παραιτήθηκε και από τα δύο. Το ακούσατε? Το 1960 επισκέφτηκε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής τη Βόνη. Στην προσπάθειά του, επειδή λόγω βιομηχανικής επαναστάσεως και εισαγωγής υψηλών τεχνολογιών απελείονται Τούρκοι, Πολωνοί, Σέρβοι από τη Γερμανία και επέστρεφαν στις πατρίδες τους και ο Καραμαλής είδε ότι αν 400.000 Έλληνες εργαζόμενοι στη Γερμανία γύριζαν πίσω θα έπεφτε η κυβέρνηση, πήγε έξω και έκανε συμφωνία και πήρε 160 εκατομμύρια μάρκα σε λεφτά και εξασφάλισε την παραμονή όλων των εργαζομένων στη Γερμανία των Ελλήνων. Και παραιτήθηκε από τις αποζημιώσεις. Και αφήνανε τον Τσίπρα να λέει για τις αποζημιώσεις και να κάνει με τον Βενιζέλο, ακόμη και ο Βενιζέλος, Επιτροπή Διεκδίκησης Αποζημιώσεων. Το ακούτε? Ενώ γνωρίζουν καλά στο Υπουργείο Εξωτερικών ότι ο Γέρο Καραμαλής έχει παραιτηθεί και σώζονται και μαγνητοτενίες στη Βόνη. Έχω ερώτημα για τη Ρωσία, κύριε Λεβέντη. Ποια είναι η άποψή σας, ποιες πρέπει να είναι οι σχέσεις μας με τη Ρωσία, αν μπορούν να μας βοηθήσουν, θα μπορούσαν να μας δώσουν ποτέ χρήματα οι Ρώσοι. Το είπα και χθες στην ομιλία. Με τη Ρωσία θέλω τις καλύτερες σχέσεις, όσο μπορώ πιο προχωρημένες. Αλλά αυτά που ακούγονται, ότι θα μπορούσε ποτέ ο Πούτιν να βάλει το χέρι στην τσέπη, τι λέτε? Όχι, δεν κοιτάω αυτά. Ακούστε. Θέλω τις καλύτερες σχέσεις με τη Ρωσία. Αλλά ποτέ δεν θα υπερβώ το ρόλο μου ως εταίρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή δεν θα πάω στη Ρωσία να κάνω κρυφές δουλειές, αντιβαίνουσες τους κανόνες της Ευρώπης. Το καταλάβατε? Αν τεθεί θέμα και προτείνει ο Πούτιν κάτι που υπερβαίνει την υπογραφή που μπορώ να βάλω, θα πάω στην Ευρώπη να ζητήσω άδεια να τη βάλω. Λέει η Ευρώπη όχι. Τότε δεν θα το κάνω. Διότι η θέση της Ελλάδος είναι στην Ευρώπη. Όταν ο Καραμαλής... συγγνώμη, αυτή τη στιγμή στρατηγική έχουμε για αυτή τη χώρα ή τα παίζουμε όλα στο καζίνο? Τη θέση της χώρας στην Ευρώπη θέλετε να την παίξω στο καζίνο? Εγώ θα προχωρήσω, σας λέω, όσο μπορώ με τη Ρωσία. Πολύ πιο πολύ από όσο νομίζετε. Αλλά τι θα μπορούσε να προσφέρει η Ρωσία στην Ελλάδα? Αγωγούς για το φυσικό αέριο, δάνεια. Δάνεια. Αλλά δάνεια αυτή τη στιγμή η Ευρώπη λόγω μνημονίου μας δίνει με 0,75 τα δάνεια. Ενώ η Ρωσία το λιγότερο που έχει δεχθεί είναι 2. Το επιτόκιο. Μάλιστα. Το καταλαβαίνετε. Δεν το λένε όμως. Δηλαδή και ο Καραμαλής έλεγε προχωράει τον αγωγό. Λες και προχωράει κάτι πιο πολύ που δεν του επιτρέπουν οι Αμερικανοί και οι Ευρωπαίοι. Δεν έπεσε ο Καραμαλής για αυτό το λόγο, για τον αγωγό? Όχι. Αλλά... Ο Καραμαλής ήταν το αντράκι που έκανε ότι προχώραγε σε ανεπίτρεπτες σχέσεις με τους Ρώσους, ανεπίτρεπτες σχέσεις, για να πουλάει εντός Ελλάδος. Με καταλάβατε, όπως και ο Τσίπρας τώρα. Το έπαιξε ότι πάει στη Ρωσία, στην Κίνα και προχωρεί σε σχέσεις, σε συμφωνίες πέραν των ορίων, αλλά στη Μέρκελ πήγε και προσκύνησε για να πάρει δανεικά. Τουρκία και μεταναστευτικό. Το καταλάβατε, δηλαδή. Σας με ακούω, την Ένωση Κεντρών. Ναι, άλλο λέω. Σας λέω ότι με την Ένωση Κεντρών δεν θα παίζω παιχνίδι ότι κάνω σχέσεις με τη Ρωσία ή με την Κίνα. Θα ζητάτε την άδεια της Ευρώπης για να κάνετε κάτι με τη Ρωσία. Θα πηγαίνω στην Ευρώπη και θα θέλω όλοι μαζί οι Ευρωπαίοι να ενώσουμε περισσότερο τις σχέσεις μας, να τις ενισχύσουμε με τη Ρωσία. Η Ευρώπη θέλει καλές σχέσεις με τη Ρωσία. Ναι. Δεν είμαστε σε ρόλο σύγκρουσης, όπως θέλουν κάποιοι τρελοί να φαντάζονται. Λοιπόν, σας διαβάζω πάνω από την Ξάνθη, έτσι και κάποια σχόλια.
πρέπει να χρεοκοπήσει η χώρα για να σε ψηφίσουμε πρόεδρο. Δυστυχώς όλα τα ζωντανά αυτής της χώρας. Εγώ καλώ τον κύριο Πάνο να σοβαρευτεί. Λοιπόν, όχι ότι δεν είναι σοβαρός, να σοβαρευτεί και να καταλάβει ότι η θέση της Ελλάδος είναι μέσα στην Ευρώπη με σωστή, δυναμική διεκδίκηση του ρόλου μας. Υπάρχουν υποστηρικτές σας εδώ αρκετοί, η επιτυχία της Ελλάδος, κύριε Μαζάνη, αυτοί που θα δώσουν το 10-12% στην Ένωση Κεντρών στις 20 Σεπτέμβρη, θέλουν μέσα στην Ελλάδα, μέσα στο ευρώ, αλλά με Ελλάδα περήφανη. Με Ελλάδα που θα αλλάξει ριζικά και δεν θα βάζει τις παθογένειες κάτω από το χαλί. Θα κόψουμε της ελίτ όλα τα προνόμια. Το καταλαβαίνετε. Δεν θα συντηρήσουμε τα κουσούρια των Μητσοτάκηδων, των Καραμαλίδων και των θα σπάσει η Ελλάδα αυγά. Αλλά θα γίνει χώρα σοβαρή. Θέλετε να και όχι να πάμε... Αυτοί που λένε για έξω από το ευρώ, τους ρωτάω τελευταία φορά όλους. Και παρακαλώ εσείς οι δημοσιογράφοι, γιατί μετά σίγουρα από εδώ θα με διαδεχθούν κάποιοι του ΣΥΡΙΖΑ. Σαφώς, συνεχίζονται. Προφανώς. Ερωτήστε τους, σας παρακαλώ, αν είναι υπέρ της δραχμής, πού θέλουν να πάνε τη χώρα. Εγώ θέλω να την κάνω ευρωπαϊκή, ισχυρή, σύγχρονη, χωρίς ρουσφέτια, χωρίς ατιμίες. Αυτοί τι θέλουν. Θέλουν να μας κάνουν Ιράκ. Τι θέλουν να μας κάνουν. Δεν καταλαβαίνω. Να απαντήσουμε σε 2-3 ακόμα ερωτήματα τηλεθεατών και να κλείσουμε. Έχω κάποιους Τουρκία και μεταναστευτικό. Εγώ να αρχίσω Τουρκία και μεταναστευτικό ρωτάει εδώ μέσω email. Ναι. Να ρωτήσω όμως το εξής. Και το μεταναστευτικό που ήταν στην ατζέντα των ερωτήσεων σήμερα είναι σημαντικό, κύριε Πρόεδρε. Τι λέτε εσείς, ποιες είναι οι προτάσεις σας για το μεταναστευτικό. Το μεταναστευτικό θέλει σοβαρότητα, όχι κραυγές. Άμα θέλουμε κραυγές, πάμε Χρυσή Αυγή. Ναι. Άμα θέλουμε όμως αντιμετώπιση, θα κάνουμε το εξής. Πρώτα θα καταγράψουμε τους ξένους. Θα δώσουμε 4 μήνες και θα συστήσουμε μια υπηρεσία στο Υπουργείο Εσωτερικών καταγραφής των ξένων. Από που ήρθαν, που μένουν, τα αφημί τους, αν έχουν αφημί, το τηλέφωνο τους, τα πάντα. Όποιος δεν προσέλθει στους 4 μήνες θα διώκεται με την ποινή της απέλασης. Όποιος δεν προσέλθει αν συλληφθεί μετά τη λήξη του τετραμήνου μη καταγραμμένος, θα απελάβνεται. Θα έχει το επισή την απέλαση. Δεύτερον, επί των χρημάτων που λαμβάνουν, το 25% μόνο θα βγάζουν στη χώρα προέλευσής τους. Το 75% θα μένει εντός Ελλάδος. Οπότε δεν θα υπάρχει το κίνητρο πάμε στην Ελλάδα για να βοηθήσουμε την οικογένειά μας στο Πακιστάν. Το λέω αυτό. Δηλαδή να εξάγεται από την Ελλάδα συνάλλαγμα από φτωχούς μετανάστες που τους καταλαβαίνω, δεν θα το επιτρέψω. Το τρίτο, ξέρετε, υπάρχουν συμφωνίες με την Ευρώπη. Συμφωνίες ότι αν μια χώρα, γι' αυτό δεν κάνουν την καταγραφή, γιατί ζητάνε εδώ οι κυβερνήσεις ενισχύσει από την Ευρώπη. Έχουν άλλο λόγο. Αν κάνουμε όμως την καταγραφή και βγάλουμε 2 εκατομμύρια ότι έχουμε, και η Ελλάδα πληθυσμιακά δικαιούται μόνο 1 να σηκώσει. Το άλλο 1 μπορούμε να πάμε έξω και να πούμε 50.000 εσύ, να διανύμουμε το μεταναστευτικό. Ποσόστοση. Ναι, έχουν εγκριθεί αυτά, έχουν ψηφιστεί. Ναι. Έχουν πρόστιμο οι άλλες χώρες αν δεν τα τηρήσουν. Δηλαδή υποχρεούται το Λουξεμβούργο να δεχθεί 50.000. Υποχρεούται η Γερμανία τόσο, υποχρεούται η Ιταλία άλλους τόσο. Το καταλάβατε. Η Ελλάδα όμως εν ώψη του ότι απλώνει το χέρι για δανεικά και συνέρχονται τα κοινοβούλια για να εγκρίνουν νέα δανεικά, νέες δόσεις κάθε φορά, δεν πιέζει προς την κατεύθυνση τήρησης των υποχρεώσεων των άλλων χωρών και έτσι την τρώμε. Και κρυβόμαστε πίσω από το ότι δεν τους έχουμε καταγράψει για να δίνουμε έναν αριθμό όποιον θέλουμε, να παίρνουμε κάτι λεφτουδάκια. Τα οποία ρίχνουμε και αλλού, δεν κάνουμε κέντρα υποδοχής, τα ρίχνουμε όπου να πληρώσουμε νοσοκομεία. Δηλαδή αλότριες δαπάνες, καταλάβατε. Νοσοκομιακό υλικό και τα λεφτά των μεταναστών δεν τα ρίχνουμε για να κάνουμε ανά την Ελλάδα 20 κέντρα υποδοχής σοβαρά με διαβίωση σοβαρή. Παρά τους έχουμε σαν τουρκόγυφτους σε φυλακές. Ρωτάει, βλέπω εδώ ερώτηση τηλεθεατή, αν θα λάβετε μέρος στο debate το οποίο ενδέχεται να γίνει με τους πολιτικούς αρχηγούς. Συνήθως
όπου είμαι εγώ, φεύγουν οι άλλοι. Θα πάτε ή όχι? Συνήθως όπου είμαι εγώ, τρέπονται σε φυγή οι άλλοι. Να ρωτήσετε τους άλλους αν δέχονται να συνυπάρχουν με το Λεβέντη. Εγώ δηλώνω από τώρα ότι θα μετέχω. Έχω διάθεση να μετάσχω. Ρωτήστε όμως τον Μημαράκη, γουστάρει στο Λεβέντη? Ρωτήστε τον... ποιον άλλον έχουμε, τον Τσίπρα. Θέλεις να είσαι σε debate με το Λεβέντη? Γιατί αν είναι μαζί μου σε debate αυτοί, κύριε Μαζάνη μου, σε 10 λεπτά ξόφλησαν. Και δεν το λέω με εγωισμό. Ας ακούσουν οι τηλεθεατές αυτή τη συζήτηση που κάναμε, να καταλάβουν αν ο Μημαράκης μπορεί να κάνει συζήτηση μαζί μου ή ο Τσίπρας. Ή ο Θοδωράκης ο άλλος. Εκείνος είναι λοιπόν, τελείως. Να σας πάω, είχατε πει πριν, βλέπω εδώ ρωτάνε, επειδή σας ρώτησα κι εγώ για το αν έχει ορυκτό πλούτο η Ελλάδα. Ναι. Και σας απάντησα ότι το υπάρχει ένα θέμα εκεί. Το σημαίνον δεν είναι αν έχει. Ναι, το σημαίνον αν είναι οικονομικό συμφέρον σε εξόρυξη. Δύο προτάσεις ρωτάνε πώς θα μπορούσε να αξιοποιηθεί και να ακούσουμε και δύο προτάσεις για την παιδεία. Τα πανεπιστήμια. Πολύ σημαντικό γιατί μας ακούνε, μας βλέπουν και για την παιδεία και θα προτείνω το εξής, το είπα και χθες στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Αθηναίων. Και όχι μόνο, εξωτερική πολιτική, άμυνα, υγεία και παιδεία. Να φύγει η εξουσία από την κυβέρνηση και να πάει σε διακομματική κοινωνική αρχή. Να συστήσουμε ένα νέο μοντέλο διακομματικής κοινωνικής αρχής. Δηλαδή, στο Υπουργείο Εξωτερικών να υπάρχει ένας προϊστάμενος υπουργός, αλλά να είναι απόλυτα ελεγχόμενος με διακομματική σύνθεση ανθρώπους επιφανείς της κοινωνίας. Είναι πολύ σημαντικό, το καταλάβατε. Και παλιούς υπουργούς εξωτερικών και διπλωμάτες καριέρας πολύ υψηλόβαθμους. Να συστήσουμε δηλαδή μια ομάδα 15-20 ανθρώπων που να ελέγχουν τον Υπουργό Εξωτερικών. Γιατί αν είχαμε τότε, όταν ο Αβέροφ πήγε και υπέγραψε τη Συμφωνία Ζηρίσου και του Λονδίνου, αν είχαμε τέτοια επιτροπή, δεν θα πρόδιδε ο Αβέροφ. Υπέγραψε και έβαλε την Τουρκία εγκύτρια δύναμη, έκανε του κεφαλιού του. Πάμε λίγο και στο... Καταλάβατε τι είπα. Στα δηλαδή παιδεία, υγεία, ναι. Εξωτερική πολιτική, που είναι πράγματα ουσιώδη και πρέπει να έχουν συνέχεια και πρέπει κάθε κυβέρνηση να αυξάνει τα όσα άφησε η προηγούμενη, όχι να τα γκρεμίζει. Εκεί πρέπει να παραδώσουμε την εξουσία σε νέας νομικής μορφής σχήματα υπό έλεγχο διακομματικό και διακοινωνικό, δηλαδή να έχουν επιφανείς Έλληνες που τον Υπουργό να τον ελέγχουν. Να υπάρχει Υπουργός, αλλά να είναι προϊστάμενος απλά της Επιτροπής. Και όχι κάθε φορά ένας Υπουργός άσχετος που θα αρχίσει να κάνει δηλώσεις, να ενημερώνεται και μέχρι να ενημερωθεί η προδοσία έχει επιτελεστεί. Λοιπόν, διαβάζω και το ίδιο και στην παιδεία. Γιατί η Διαμαντοπούλου έκανε ένα νόμο, ο Αρβανιτόπουλος τον άλλαξε, ο επόμενος άλλαξε του Αρβανιτόπουλου, παίζουν κολοκυθιά στην πλάτη των νέων. Λοιπόν, τέρμα αυτά. Ανεξάρτητη διακομματική διακοινωνική αρχή θα αποκτήσει την εξουσία επί των κρίσιμων αυτών τομέων της εθνικής μας ζωής. Βλέπω και μερικές ερωτήσεις ακόμα, κύριε Πρόεδρε. Για τον ορυκτό πλούτο δεν μας είπατε μόνο, που είχαμε την ερώτηση πριν. Σας είπα ήδη ότι ο ορυκτός πλούτος υπάρχει. Είπατε ότι υπάρχει. Πώς θα μπορέσουμε να τον εκμεταλλευτούμε, να αξιοποιήσουμε. Ο ορυκτός πλούτος δεν αποδίδει άμεσα. Ναι. Δηλαδή και νικέλιο να έχεις και χρώμιο να έχεις και ό,τι και να έχεις. Και πάμε και στις τιμές, στο πορτοφόλι. Ναι, και είναι ακρίβεια, και διεθνείς του χρηματιστηρίου οι τιμές στο νικέλιο. Όχι, για το πορτοφόλι λέμε τώρα. Πορτοφόλι. Συγγνώμη, γιατί άνοιξε εδώ πέρα το... Σταματάω. Λοιπόν, θέλω να πάμε λίγο στο πορτοφόλι του Έλληνα και να κλείσουμε με αυτό. Είναι δύσκολο να τα βγάλει πέρα σήμερα ο πολίτης. Σίγουρα. Πάει στο σούπερ μάρκετ και με 100 ευρώ. Γι' αυτό υπάρχει Ένωση Κεντρών και υπόσχεται μέσα σε ένα δίμηνο έξοδο από το μνημόνιο. Δηλαδή έξοδο από τον ασφικτικό έλεγχο της Ευρώπης. Ούτε επιθεωρητές θα έρχονται ούτε τίποτα, αρκεί να προχωρήσουν όλες οι μεταρρυθμίσεις της Ένωσης. Μερικά μέτρα για την ακρίβεια θέλω να μας πείτε. Και να κλείσουμε με αυτό. Έγινε σαφές τι τρόπο βγάζει από το μνημόνιο η Ένωση Κεντρών. Αν εφαρμοστεί απόλυτα η δέσμη των 9 μεταρρυθμίσεων μας, εντός διμήνου. Ναι, και εντός 3 ετών έξοδο στις αγορές. Και όταν γίνει 3% το πλεόνασμα. Φωνάζαν όλοι το πλεόνασμα να το μειώσουμε. Πρέπει να ξέρουμε ότι όσο μειώνουμε το πλεόνασμα, διευκολύνουμε βέβαια την κατάσταση,
αλλά αργούμε να βγούμε στις αγορές. Το καταλάβατε. Απαιτείται 3% για να βγει στις αγορές. Και φώναζε ο Τσίπρας. Η επιτυχία των συμφωνίων που πάμε να κάνουμε είναι ότι μειώσαμε το πλεόνασμα. Το πήγαμε 0,60. Πρέπει να ξέρει ο Μέγας κύριος Τσίπρας ότι όσο κατεβάζει το πλεόνασμα, τόσο απομακρύνει την ημέρα που η χώρα θα βγει στις αγορές. Άρα επιμικρύνει τα μνημόνια, κύριε Μαζάνη μου. Άρα είναι κορόιδα όλοι στο ΣΥΡΙΖΑ. Τους έλεγε ως επιτυχία το ότι μειώνει το πλεόνασμα. Όταν το πλεόνασμα μειώνεται και απομακρύνεται το 3%, η χώρα δεν βγαίνει ποτέ στις αγορές και μένουμε συνέχεια στα μνημόνια, κύριε Μαζάνη μου. Το ξέρουν αυτό οι οπαδοί του ΣΥΡΙΖΑ? Ασφαλώς όχι. Κύριε Πρόεδρε, να κλείσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα και είχαμε αυτή την συζήτηση. Εγώ είμαι ευτυχής. Είμαι ευτυχής ακούστηκαν που είστε νέο παιδί και χαίρομαι που εδώ ο Μάκης έχει τέτοιους συνεργάτες. Ειλικρινά. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ για τα... Γιατί όνειρό μου ήταν να κάνω μια τέτοια συζήτηση κάποτε με τον Μάκη, τον Τεραφλόπουλο, και πιστεύω μετά τις εκλογές να την κάνουμε αυτή τη συζήτηση, όταν πια θα έχει η Ένωση Κεντρών δικαιωθεί. Αλλά και εσείς πραγματικά έχετε ένα μεγαλείο. Δηλαδή είστε νέος, συζητήσιμος, του διαλόγου. Ελπίζω μετά τις εκλογές αυτές να μπορούμε να σας βρούμε στο τηλέφωνο. Ναι, θα αφήσετε 1-2 μέρες, γιατί... Και χωρίς να υπογράφουμε χαρτιά, η Ελλάδα θα πανηγυρίζει. Ότι θα μιλήσετε πρώτα σε η Ελλάδα θα πανηγυρίζει. Μην μου ζητάτε συμβόλαια, όπως κάνουν κάποιοι άλλοι, ότι θα είμαι πρώτα εδώ. Φτάσαμε σε αυτό το τρελό. Σας ευχαριστώ πολύ και μπορώ να πω ότι ήσασταν και πολύ συνεπείς στην ώρα σας σήμερα για την συνέντευξή σας. Καλή επιτυχία εύχομαι στον προεκλογικό σας αγώνα. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πολύ και εσάς που μας παρακολουθήσατε με τη συμμετοχή σας, με τα ερωτήματά σας. Οι πολιτικές εκπομπές εδώ στην τηλεόραση της Ζούγκλας συνεχίζονται όλη αυτή την εβδομάδα. Να έχετε όλοι σας ένα όμορφο απόγευμα.